Εγώ! Ποιος? Εγώ! Α, θα με σκάσετε, θα με σκάσετε. Κοντάς με ανοίξει, ντρέπομαι κιόλας. Έτσι θα ανοίξω. Πω. Hello. Δεν είμαι πολύ καλά. Θέλω να σε βλέπω χαρούμενο. Αυτό θα είναι. Deal. Μη σε ξαναδώ στενοχωρημένο και κλεισμένο κάπου όχι. μέχρι την Κυριακή. Deal. Τελευταία εβδομάδα. Ανοιχτό θα είμαι εκεί. Δώσε πόνο. Ένας είναι ο στόχος, τελείωσε. Όχι. Ούτε κλεισμένο, ούτε εδώ πέρα μόνο μου. Ανοιχτά στην ώρα να με χτυπάει και ο ήλιος. Το αστέρι μου. Ο Μπάμπης γιατί δεν... Παναγία μου, δεν το συζητάμε τον Μπάμπη, υπάρχει λόγος. Μόνο εγώ το συμπαθώ τον Μπάμπη, τέλος Καλά, ρε πάντων. παιδί μου, εντάξει, θα τον κάνουμε και γαμπρό, που λέει και ο Όχι, γαμπρό θα τον κάνουμε, αλλά φίλος μου. Εντάξει, φίλους είσαι 100. Να σχολιάζω τον κάθε φίλο. Όλοι σ' αγαπάνε, κοριτσάρα μου, γιατί είσαι αυτή που είσαι. Λοιπόν, ωραία. Εντάξει, τα λέμε Κυριακή, Γεια σας, να προσέξεις τον ήλιο. Βάζα αντιλιακό. Hello, big brother. Hello, big brother. Το κορίτσι δεν είναι η πιο καλή γυναίκα στον κόσμο, πείτε μου. Ναι, φοβερή. Πολύ γλυκιά, πολύ καλή. Φοβερή. Το κοριτσάκι μου. Και ό,τι θέλεις, είναι πολύ καλή. Φοβερή. Από το χαμόγελο φαίνεται ο άνθρωπος, Ναι. να ξέρεις. Από τον τρόπο που μιλούσε, μέσα από την καρδιά της. Τι άνθρωπος, φίλε. Φοβερή. Μπράβο της. Έλα, μη στεναχωριέσαι τώρα. Σε 4 μέρες πάλι. Σε 4 μέρες. Αυτό είναι τώρα. Όχι, χαίρομαι που είναι η μαμά μου. Συγκινημένη. Ναι. Ναι. Καλά να κάνεις. Τι έχει ζήσει η γυναίκα αυτή με μένα, τον ευρώσπαστο. Έχει ακόμα. Άστο σου λέω. Και ξέρεις, είσαι εδώ και λες, αναθεωρείς για κάποια πράγματα και λες, ρε φίλε, εκτιμάς. Ναι. Και λες, τι έχει ζήσει, τι έχει βιώσει, τι έχω πει. Και το μετανιώνεις το 2 λεπτό που το έχεις πει, ας πούμε. Ή και με την κόρη αλλά σου. να σου και πω κάτι, είναι μέσα στο πρόγραμμα. Ναι. Μη στεναχωριέσαι. Καλά, Έτσι μετά συμβαίνει. πάλι από... Και πάλι Έλα. το ξανακάνει. Έλα. Έλα με το κολόχαρτο. Πάλι έτσι είναι. Αλλά ξέρεις, και ο κόσμος αντιλαμβάνεται. Δηλαδή, λες είμαι μόνο εγώ που το βιώνω έτσι ή και ο κόσμος το βλέπει πραγματικά όπως Σίγουρα είναι. δίνει σύν η μαμά σου, αν μιλάει έτσι στον κόσμο. Ναι. Σίγουρα σε έχει φτιάξει να πούμε, σε έχει κάνει μάγκα. Ναι, δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Τέλος καλό, όλα καλά. Τελειώσαμε. Αλλά φίλε, έχει γίνει Μόνο τη μισή. μάνα σου θα πάρω για την προβατίνα. Εσύ θα πάρω εκεί μάνα σου θα πάμε. Την Ναι, προβατίνα μόνο. εσείς θα χάσετε. Αλλά χάρηκα, μωρέ, το γλυκό μου. Ναι, λογικό είναι. Ρε. Και ξέρεις, με κανέναν, ρε παιδί μου, ήταν Ναι. πολύ πρόσχαρη με όλους. Εδώ είπε ότι είμαι γλυκό παιδί. Ναι, φαντάσου. Πλάκα. Βλέπει η γυναίκα, βλέπει. Εγώ πραγματικά στάθηκα αξίες για τη μάνα σου. Κατάλαβα ότι όταν την είδα και στάθηκα άσχημα, ξέρεις. Φοβερή, πραγματικά. Το γλυκό μου, το κορίτσι. Όταν βγεις την κάνεις μια αγκαλιά και από μένα, την έκανα εγώ τώρα. Ναι. Και με έκανε και αυτή. Ναι, είδες. Ξέρεις πώς σε βλέπει η μάνα σου. Πώς. Εσύ μπορείς τώρα 23 χρονών, που είσαι 1,80. 5 σε βλέπει. Σε βλέπει όπως ήσουν τα 5, 6, 7. Έτσι σε βλέπει. Ισχύει. Καταλαβες. Ναι. Επειδή με κοίταξες προχθές εκεί πέρα που μου λες, σου κάνει εντύπωση που με πάει 23 χρονών, ξέρω εγώ, κάπου. Εμένα καθόλου δεν μου κάνει. Καταλαβες. Ναι, Γιατί ναι, μπορεί να το είδες κατάλαβα. έτσι. Καθόλου. Ναι. Γιατί έτσι θα σε βλέπει και να Εδώ τώρα παντρευτείς. σου λέω, βγήκε και μου κάνει να βάζεις αντιλιακό, να μην κάθεσαι στον ήλιο. Έτσι είναι. Φοράς καπέλο. Αυτό που σου είπε φαίνεται 5 χρόνια σε βλέπει, έτσι σε βλέπει. Ναι, πραγματικά. Κάτι πάντα τα παιδιά μας θα τα βλέπουμε σαν να είναι Πάντα παιδιά, μικρά δεν παιδιά. μεγαλώνουν ποτέ για Κάτσε την ακριβώς. κουβέντα τη αυτή και με συγκίνησε, είναι αυτό που είπε, να ξέρεις. Που είσαι πατέρας. Ναι, και η κόρη. Αυτό. Εγώ δεν περίμενα η μάνα μου να μην το έχει κάνει.
Λέω εντάξει, όπως είναι με όλους, θα είναι και με τον Μπάμπη. Εντάξει, αν ήταν εδώ ο Μπάμπης δεν θα του δείχνε κάτι, φαντάζομαι. Εντάξει. Καλά, σίγουρα δεν θα τον έφερνε σε δύσκολη Παρ' όλα θέση. αυτά, δες λίγο ότι για τον Κικουρία χαμογέλασε. Ναι. Για τον Μπάμπη στράβωσε. Πραγματικά. Πω, ωραία. Ναι, φοβερό, φοβερό. Δύναμη τώρα, Ναι, ρε. Και για μας ήταν δύναμη, να ξέρεις. Ναι. Και για μας ήταν δύναμη. Αυτό είπα μέσα, ότι όποιος και να έρχεται, εγώ χαίρομαι. Και για μας ήταν Χαίρομαι, δύναμη. νέες παρουσίες. Ήθελα να τη δω πολύ. Αλήθεια, όταν την είδα που μιλούσε, από τα μάτια της, τα μάτια της. Δεν θέλω να τη γνωρίσω, να τη δω. Από τα μάτια της μόνο. Ναι. Δεν ξέρεις. Ναι, ρε. Ρε, μου τα πει τόσο ωραία. Ξέρεις τι είναι να τα ακούσει από ένα άτομο που τα παρακολουθεί όλα αυτά. Καλά, Γιατί δεν ξέρεις, καμία σχέση. ειλικρινά δεν ξέρεις πώς το βλέπει ο κόσμος, αλλά είναι ακριβώς έτσι όπως μας το είπε. Δηλαδή, μπορεί πραγματικά, αν δεν είχαμε δεχτεί τόσο πόλεμο, να μην είχαν εξελιχθεί έτσι τα πράγματα. Μα το κάθε τι είναι που μας έφερε εδώ σήμερα. Ναι. Πολύ ωραίος τύπος, πολύ ευχάριστη, πολύ καλή. Πολύ καλή. Ποιος ξέρει τι σκατά έχει κάνει αυτός ο Μπάμπης, Παναγία μου. Και πώς αυτά που δεν ξέρουμε να ξέρουμε. Και φαντάσου ότι ξέρεις, τα είπε και κόσμια. Φαντάσου ότι η μάνα σου, που είναι με το χαμόγελο στα χείλη πανί πατάρι μας μπροστά, άκουσε Μπάμπης και έκανε... Και αυτή ήταν η καλή της βερσιόν. Ναι. Κάτι έχει κάνει, κάτι έχει πει, κάτι μπορεί και στο πλατό. Τόσο πολύ δεν το έχω πάρει, όμως δεν το έχω πάρει πρέφα εγώ όλο αυτό το πράγμα. Κοίταξε, αν είναι μόνο... Κοίταξε, αυτός μπορεί, τώρα μεταξύ μας έτσι, μεταξύ μας θέλω, όντως να προσπαθούσε να δημιουργήσει ένα τρίγωνο. Να. Χωρίς εσύ να το πάρεις χαμπάρι. Μπορεί. Για να το εκμεταλλευτεί για να μείνει στο παιχνίδι. Να. Σίγουρα έχει κάνει πράγματα τα οποία εμείς δεν ξέρουμε. Φαντάσου, φίλε, θα βγούμε έξω και δεν θα ξέρουμε τι μας γίνεται. Με κάποια θέματα δηλαδή. Και έχουμε πάνω κάτω μια εικόνα. Κι όμως δεν την έχουμε για το τι θα ολοκληρωμένη. αντικρίσουμε. Ναι, δεν την έχουμε ολοκληρωμένη. Αλλά λες, τι έχει παιχτεί, ρε φίλε, και πού ζούμε εμείς, δηλαδή σε άλλο σπίτι είμαστε εμείς. Μπορεί όλο αυτό να ήταν θελημένο. Μπορεί. Κάτι είχε κάνει, κάτι παραπάνω. Και για να αποχώρησε κιόλας κατευθείαν, δηλαδή με το που ψηφίστηκε. Όντως, που την είχε γλιτώσει την προηγούμενη που τον έσωσε ο Γιάννης. Που τον έσωσε ο Γιάννης, ναι. Εκεί που ήταν πόσο, 20 λεπτά μες στο χαμόγελο. Ξαφνικά. Όπα. Μέχρι για τον Κικουρία, ρε. Με τον Κικουρία ο Κικουρίας είναι ευχάριστο. Μέχρι και η κόρη μου το συμπαθούσε τον Κικουρία. Ναι. Εντάξει, παιδιά, ό,τι έγινε, έγινε. Τελικό εμείς φτάσαμε. Το φάγαμε το γάιδαρο που λέτε όλοι εδώ μέσα. Φάγαμε και τη μισή ουρά. Μας έχει μείνει η μισή ουρίτσα. Μάχη ήταν ωραία. Άστο αυτό το ποτήρι. Ή πια είναι δικό μου, μην είναι τέτοιο. Μην έχει τίποτα μέσα. Το πλήνα ρε, άστο εκεί. Άστο βρε, έχει τόσο ποτήρια. Το πλήνα ρε φίλε, το πλήνα ρε φίλε. Δεν αυτό σήμερα, το πλύνω εγώ. Το πλήνα ρε αδερφέ. Καφίγε τώρα, ψέχνε αδερφέ. Μου τρως... Κάνε πάνω εδώ το παντελόνι σου, δεν το είδα. Γεια! Τι έπαθες? Παναγία μου. Δεν είσαι κι εσύ. Όχι. Τι έγινε? Θα λιποθυμίσω. Πω φίλε, λέω παρακούδω μέσα. Σε περίμενα, θες τώρα. Περίμενα. Τι είναι δηλαδή, πώς είσαι, Έχω φέρει κάτι γλυκά. Πάρε τα γιατί θα λιποθυμίσω. Παιδιά. Γεια σας, τι κάνετε? Βλέπω το Χρήστο να κλαίει και λέω γιατί κλαις. Γεια σου Γιώργο. Είμαι άρρωστος, είμαι άρρωστος. Τι έχεις, περαστικά, έχεις πυρετό. Μην σας κολλήσω. Τι κάνεις? Είμαι καλά. Τι έγινε? Δεν άκουσα, δεν είδα, δεν πήρα χαμπάρι. Έχω πολύ άγχο. Χαίρετε. Θα τρελαθώ, παιδιά. Τι κάνετε? Αγάπη. Γεια σας. Γεια σου, Νικολάκη. Καλώς ήρθατε. Τι όμορφη είστε Χάρηκα και από πάρα πολύ. κοντά. Θα τρελαθώ. Χάρηκα πάρα πολύ. Αγόρι μου. Πώς είσαι? Τα έχω κάνει. Παιδιά, έχω πολύ άγχος. Συγγνώμη τώρα. Δεν πειράζει. Σαν το σπίτι σου, κυριολεκτικά.
Τρέμω. Ευχαριστώ. Πού να το περίμενα, αυτό το. Δεν είσαι εσύ, γυναίκος είναι. Τι γίνεται, έλα κάτσου. Γιώργο, έχεις καφέ. Εννοείται, ρε. Τι καφέ θέλετε? Τι θέλετε στον ελληνικό, μίλησέ μου. Η ζωή δεν είναι να τη χαιρετήσω. Δεν το έχει καταλάβει ακόμα. Ρε, τι όμορφοι είστε όλοι από κοντά. Τι όμορφος. Ζωή! Τα παιδιά τι κάνουνε? Κάτσε και τι θα λιποθυμίσω τώρα. Πώς είναι τα παιδιά? Όλα καλά, θα τα πούμε. Ένα λεπτάκι, δώσ' μου λίγο χρόνο. Τα γλυκά. Πού είναι, τα φέραμε? Λοιπόν, είναι το αγαπημένο του Χρήστου, αλλά ξέρεις τι σου έφερα, αλλά ελπίζω να αρέσει και σε εσάς. Δεν ήξερα τι τρώτε, οπότε... Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα, Νίκο. Θέλω λιγότερο χρόνο, ξέρεις, νιώθω έτσι ένα τρέμουλο, έχω μια... Για να κάτσουμε εδώ. Ναι, τα αφήνω Τι αυτά. όμορφη είσαι. Τι καφεδάκι θέλουμε? Ό,τι θες, φτιάξε ό,τι θες. Φρέντο εσπρέσο. Ό,τι θες. Δεν κάνω φραπέσα του Χριστού. Όχι, ναι. Με πάγο και σκέτο. Σκέτο, ναι. Τι γίνεται? Πώς είναι το μικρόφωνο το φοράς? Γεια σου, Μαρία. Γεια σου. Τι κάνεις? Χαίρομαι πολύ. Κι εγώ. Αχ, θα σε βρέξω, θα σε Δεν βρέξω. δεν πειράζει. Κούκλα, γυναίκα, κούκλα. Παιδιά, μου φαίνεται, ξέρεις, σας βλέπω τόσο καιρό και ρε παιδί μου, δεν ξέρω, είναι πολύ περίεργο. Μας έχει πάει την ψυχή ο άντρας σου. Είναι περίεργο. Γυρνάω και τον βλέπω να κλαίει. Τι κλαις, ρε μαλάκα του? Και κάνω δεξιά και βλέπω τη γυναίκα του. Εντάξει. Είσαι καλά. Θα περάσουν μέρες, περιμένω. Τώρα μια χαρά είναι, πετάει. Τι μην πεις μόνο πολύ. Ξέρεις όλο, πεις πολύ. Το ξέρω. Τελείωσε. Τώρα θέλω να χαίρεσαι. Σου φέρω το γλυκό σου. Σου φέρω το γλυκό σου. Νομίζω ότι έχω χάει μέσα, με αλήθεια σου. Να σου πω. Μην με στεναχωρείς τώρα. Δεν σου λέω. Πάρε μια ανάσα, θα πιούμε ένα καφεδάκι, θα φάμε γλυκό, θα τα πούμε. Θα σου πω για τα παιδιά. Τι λες? Τι λες? Μην με στεναχωρείς τώρα, θα το βλέπω έτσι. Να μου δείξεις το δωμάτιό σου, το κρεβάτι σου. Εντάξει. Πω, ρε φίλε, τι θες. Τι θες να δεις? Έλα σου δείξω το κρεβάτι. Πώς το χτυπημένο έχω το δωμάτιό μου το κρεβάτι. Ρε Γιωργάρα, τι έπαθες, έχεις πυρετό? Ναι, έχω. Σε είδα που φόραγες μπλούζες χτες στο επεισόδιο, παντελόνι. Το φαντάστηκα. Ο Γιώργος είναι καλό παιδί. Ο Γιώργος. Στο παιδί, αδερφός. Είναι καλό παιδί. Θα καταρρύψει το τραγούδι του Οικονομόπουλου που λέει «Από έρωτα δεν πέθανε κανείς». Αυτός είναι στο... Τρελή καψούρα τώρα. Και να σου πω να μην είσαι καψούρης, ρε φίλε. Την είδα την κοπέλα στο στούντιο. Ω, γυναικάρα, Και είναι, δηλαδή, έπαθα σοκ. Γυναικάρα. Καλά και η Αργυρό. Η κουκλάρα και η Αργυρό, φίλε, δηλαδή τρελάθηκα. Στο βίντεο την είδατε την Αργυρό? Εννοείται. Μη μου μιλάς στο πληθυντικό. Ναι, την είδες την Αργυρό. Ναι, στην αποχώρηση. Κούκλες. Ήσουν εκεί, ήσουν εκεί, Η Νάνση, έπαθα σοκ, λέω, τι γυναίκες είναι αυτές, φίλε. Πού πάμε εμείς, λέω. Αυτό. Νικολάκη, ζωή, καλά. Ζωή, κουκλάρα. Έχετε μαυρίσει εντωμεταξύ. Τι να κάνουμε? Λες και είστε... Τι κάνουμε καλή δουλειά? Δεν με αφήνεις ησυχία, έχω βρει μπελά, ρε. Μαρία, βλέπω. Χιούμορ. Όλα καλά. Τώρα περιμένεις καφέ. Θα μου δείξεις το κρεβάτι σου. Να πετάξω λίγο την τσίχλα. Τι έφτιαξες γεμιστά? Με τη ζωή μαζί, να τα, θα φας. Αλήθεια. Ναι. Μετά. Έχεις εδώ. Να πετάξω αυτό. Μπράβο σας, Μπράβο σας. Καλά, ο Χρήστος νοικοκύρησε, έτσι. Ο Χρήστος βλέπω ότι έχει εξελιχθεί σε σούπερ νοικοκύρη και λέω άντε, μπράβο, τώρα
Θα με ξεκουράσει να το πετάξω εδώ αυτό. Εγώ στο σπίτι λέω ότι μαγειρεύω καμιά φορά. Δεν μαγειρεύω στο σπίτι καμιά φορά. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά εντάξει, όχι σε τέτοιο βαθμό. Κατάλαβες. Άντε, Χριστάρα. Ναι. Πάμε να δούμε το δωμάτιό σου. Πάμε. Άκουσα τη φωνή σου και λέω, αυτό ήταν το τέλος. Αλήθεια, ότι ακούς φωνές. Ναι, λέω, αυτό ήταν το τέλος. Εδώ είναι τα δωμάτια. Από εδώ είναι το... Το διπλό. Το διπλό. Ξέρεις στρώματα έχει αυτό. Αλήθεια. Το στρώμα, ναι. Κοίταξε πώς φαίνονται. Α, έτσι. Πού κοιμάμαι, θυμάσαι πού κοιμάμαι. Εκεί κοιμάσαι, τι δεν θυμάμαι. Τα βλέπεις αυτά, Σε δε. Ή κάτσε αυτό. Τα έχω αλλάξει σεντόνια 2 φορές, δεν τα έχω πλύνει. Κάνεις πλάκα. Τα ρούχα τα έχω αφήσει έτσι εδώ μέσα, ρούχα του Γιώργου φορώ πάνω. Γιατί, παιδί μου. Θα στα φτιάξω όλα εγώ. Θα αλλάξουμε και σεντόνια και ό,τι θες. Δεν θέλω τίποτα. Χρήστο μου, δεν πειράζει. Αυτές οι μέρες που μείνανε. Δεν θέλω τίποτα, δεν θέλω να κάνεις είπα. Δεν θέλω να κάνεις είπα, εντάξει. Δεν θέλω να σε δω. Καλά, θα με δεις. Για πες μου λίγο. Τι γίνεται, έξω τι γίνεται. Πες μου λίγο τα παιδιά, Είμαστε καλά. Τα παιδιά είναι καλά. Σε περιμένουν. Μου λείψει πολύ, ξέρεις, η καθημερινότητα με τον Γιώργο, τη δεν ξέρω. Είναι καλά όμως, ξέρεις, έχουνε... Στους βαθμούς πώς πήγε. Πολύ καλά. Πολύ καλά. Ο Γιωργάκης βγαίνει έξω τώρα, ξέρεις. Ο Γιωργάκης έχει ξεκινήσει, ξέρεις. Βγαίνει και αυτός βόλτες με τους φίλους του. Μαμά, με παίρνει τηλέφωνο, του λέω 8:30-9 θα γυρίσει πίσω, πριν νυχτώσει. Και με παίρνει τηλέφωνο, μαμά, να κάτσουμε μέχρι τις 9:30. Όχι, μέχρι τις 9 και 10. Έλα ρε μαμά, μέχρι τις 9 και 4. Εντάξει ρε μαμά, μέχρι τις 9, ξέρω εγώ και 18. Η Λιδία μου. Η Λιδία καλά, εντάξει, βγαίνει και αυτή κάποια βολτούλα. Ξέρεις, περιμένουν να τελειώσει. Εγώ περιμένω πώς να έρθει η Κυριακή. Και θέλω να φύγω. Θέλω να ρεμίσω το κεφάλι μου από εδώ μέσα. Ρεμίσει. Τελείωσε. Πατέρα σου. Όλοι Τι ώρα καλά. νύχια έκανες. Τι ώρα νύχια είναι αυτό που είσαι. Όλοι καλά. Όλοι καλά. Νευριάζει καθόλου η μάνα μου με αυτό. Όχι. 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 Τι λεβέντης. Τι κούκλος, τι παιδαράς, λέει ο πατέρας σου. Ναι. Η μάνα μου σίγουρα θα νευριάζει, θα λέει κάτι. Όχι. Κάνουν έτσι. Όχι. Με παίρνει τηλέφωνο και λέει, πες του παιδάκι μου, πες του ότι του μιλάω όταν βλέπω το επεισόδιο. Πες του ότι του μιλάω. Νομίζω ότι βλέπω εγώ. Πώς είναι το πράγμα έξω. Καταρχήν τα παιδιά είναι στενοχωρημένα με ένα κάτι έτσι. Όχι. Όλα καλά. Όλα καλά. Γελάμε πολύ. Την πάρτι σου. Ήρθε και η μάνα της ζωής σήμερα εδώ πέρα. Αλήθεια. Ναι, είναι πολύ γλυκιά κυρία. Ναι. Πάμε, θέλω να γνωρίσω και τα παιδιά. Θέλω να μιλήσουμε. Τώρα αρχίζω σιγά σιγά και είμαι λίγο καλύτερα. Είναι τόσο περίεργα, ξέρεις. Νιώθω άρρωστη. Θα το βρεις. Πώς είναι η ιδέα που το σκέφτομαι τώρα και τρανσπάθω. Το ξέρω. Θα το βρεις. Λίγες μέρες μόλις θα τελειώσει, θα το βρεις. Σιγά σιγά. Θα το βρεις. Μαζί θα είμαστε. Όλοι μαζί. Οι 4 μας. Μην είσαι έτσι. Δεν θέλω να σκέφτομαι κάτι. Δεν θέλω να σκέφτομαι τίποτα, καταλάβεις. Τίποτα, όχι, μα. Τίποτα. Θέλω να τελειώσει και να φύγω. Ναι, αυτό θα κάνουμε. Καταλάβεις, έχω πάθει. Και δεν θα κουβεντιάσουμε άμα δεν θες τίποτα. Όταν θα είσαι εσύ έτοιμος. Δεν σκέφτεσαι τίποτα. Τελειώνει. Ήρθες για ένα σκοπό, έκανες αυτή την προσπάθεια για μας, για τα παιδιά και μόνο αυτό το βγάλεις εις πέρας. Είμαστε περήφανοι για σένα. Για τα παιδιά θέλω να έχω στεναχωρήσει τα παιδιά, κατάλαβα. Δεν έχεις στεναχωρήσει κανέναν. Εμείς είμαστε περήφανοι για σένα. Σε στηρίζουμε από την πρώτη μέρα μέχρι την τελευταία, ανεξαρτήτου αποτελέσματος, ό,τι και να γίνει. Είμαστε γροθιά. Μη στεναχωριέσαι. Έκανες ένα βήμα για όλους μας.
και για σένα, γιατί έχεις αγωνιστεί και έχεις βασανιστεί τόσο πολύ. Δεν φαντάζομαι. Έλα, εγώ θέλω να είμαστε... θέλω να είμαστε χαρούμενοι. Θέλω να είμαστε χαρούμενοι. Ήρθε εδώ, να σε δω. Σου φέρα την κλικάρα σου. Είχε και τα παιδιά. Εννοείται. Πες, νωρίς και έξω. Είμαι περήφανη και για τον εαυτό μου, τα κατάφερα, μια χαρά. Σκεφτόμαι και σε αυτό το πράγμα. Τα κατάφερα. Το βγάλα εις πέρας. Είμαι σίγουρος ότι δεν βγάλεις πέρας. Έλα, δεν θέλω. Πάμε μέσα, πάμε να δούμε για τα παιδιά, πάμε να είμαστε, ξέρεις, έτσι με διάθεση. Μην μου πειράξεις το τίποτα, μην τα πειράξεις το πράγμα. Άκου, θέλω μετά να δω τι θα βάλεις στον τελικό, να δω αν σου κάνουν, έχεις αδυνατήσει, έχεις χάσει τόσα κιλά. Φορά κανένα μπλουζάκι καθαρό. Γιατί δεν έχεις. Να σου βάλω ένα πλυντήριο. Όχι. Να σου βάλω ένα σίδερο. Όχι. Να κάτσω εδώ. Ναι, παρακαλώ. Ναι. Ευχαριστώ. Εννοείται. Η Φένια. Τι γίνεται. Στο μπίμπι. Για πες τους, γιατί με αντέχεις, γιατί μου λένε πώς αντέχει η γυναίκα σου. Καλά, εντάξει, ρε παιδί μου, αυτό είναι κάτι που μου το λένε συχνά. Αλλά για τον Χρήστο, πώς τον αντέχεις, γιατί είναι όλη την ημέρα τρόλε, ρε παιδί μου, δηλαδή δεν σε αφήνει σε ησυχία. Έτσι είναι και με τα παιδιά, έτσι είναι και με μένα. Εντάξει, βέβαια τσακωνόμαστε συνέχεια γιατί εγώ τρέχω, πανικόβλητη, δουλειές και βρίσκεται όλες τις κατάλληλες ώρες να κάνει πλάκα ο Χρήστος. Με τον Χρήστο είμαστε και φίλοι, ρε παιδί μου. Πέρα από ζευγάρι, αντρόγυνο. Έχουμε περάσει. Και διατηρείται και πολύ καλά, έτσι. Έχει κάνει και δύο παιδιά. Νομίζω ότι το. Φίλε, μισός, μπήκε. Όχι, μας έλεγε ο Χρήστος κάποια στιγμή. Δείτε, έλεγε, έχω κάνει και δύο παιδιά. Όντως, όταν μπήκε, ήταν στη φάση που δεν είχε χάσει ακόμα τα κιλά της Ούτε στα γένας. νιάτα του δεν πρέπει να ήταν έτσι. Πρέπει να έχω χάσει. Ούτε στα νιάτα του δεν πρέπει να Δεν ήταν κάνω έτσι. για 10 κιλά, Μαρία. Καλοζωία, ρε. Άμα παντρεύεσαι, περνάς καλά. Να το. Παντρευτείτε! Παντρέψου! Άλλο τι εδώ πέρα τις βλέπω. Τώρα είμαι καλά. Τα μαλλιά μου είναι ωραία. Θα μπαίνεις εδώ μέσα, θα μπαίνεις. Τώρα, τι μου λες, δεν ξέρω. Θα με κολυμπηθώς. Εδώ δεν νομίζω ότι θα ήταν για μένα. Αλλά μπορεί να τα πήγαινε και δεν ξέρω. Χρήστο, θα φας γλυκό. Όχι, δεν θα φάω. Μαρία. Μετά, θα φάω λίγο. Εγώ τώρα δεν θέλω Θα μετά. φάω μετά, Βαλιά. Το μόνο που χρειάζομαι αυτό ξέρεις να το θήκη εκεί, να τελειώσουμε. Φαντάσου λένε τα παιδιά πάμε ξέρεις μπουζούκι και τέτοια. Ναι, τώρα το σκέφτεσαι μαύρο. Μπορεί. Δεν θέλω το μόνο που θέλω να πάω σπίτι. Το ξέρω. Να ξυπνήσουμε το πρωί και τα Θα πράγματα. κάνουμε ό,τι θέλουμε. Βγαίνω σε άδεια τη Δευτέρα. Ναι. Άρα φεύγουμε κάτι χωριό, Ό,τι θες. Θα πάρεις το χρόνο σου. Χρήστο, δεν μας βιάζει τίποτα. Θα πάρεις το χρόνο Πόσες σου. θα 3 εβδομάδες. 3 εβδομάδες. Ναι. Άκου. Τώρα είσαι συναισθηματικά πολύ φορτισμένος. Δεν ξέρω αν είναι φυσιολογικό, αλλά αυτό το απαιτά. Νομίζω ότι είναι ο εγκλισμός. Μην στεναχωριέσαι. Νομίζω έχω χάσει την αυτή. Όχι. Έχεις κουραστεί, αυτό έχει γίνει. Κοίταξέ με. Έχεις κουραστεί. Αυτό έχει γίνει. Έχεις κουραστεί. Μου λείπει το παιδί πολύ, Γιώργης. Πολύ. Ναι, το ξέρω. Πολύ, Γιώργης μου. Τσούπα πολύ. Το ξέρω. Και εμάς μας λείπεις και στα παιδιά λείπεις. Αλλά προσπαθούμε να είμαστε ψύχρεμοι. Άγχος μέσα, ξέρεις, δεν είσαι έτσι μόνος, έχεις άγχος μέσα. Τι δείχνεις έξω, πώς είσαι, πώς πράττεις, κάθε τι που κάνεις. Το μυαλό σκέφτεται το έξω μετά τα παιδιά. Γιατί να το σκέφτεσαι αυτό. Αφού εσύ ήσουν 100%. Ναι, γιατί έτσι είναι αυτό εδώ μέσα. Εσύ ήσουν 100% εαυτός σου. Αλλά δεν ξέρεις. Γι' αυτό είσαι τώρα έτσι συναισθηματικά φορτισμένος και καταβεβλημένος. Λίγες μέρες υπομονή. Σ' αγαπώ τόσο πολύ. Σκεφτόμουν και εσένα έξω με τα παιδιά, ξέρεις όλο αυτό. Θα αυτό όλα πάνω σου, κατάλαβες. Όλα τα να τη διαχειριστείς. Το ξέρω. Εντάξει, το ξέρω και λογικό είναι να το σκεφτόσουν. Εμείς τα βγάλαμε πέρα μια χαρά. Γιωργάρα, έλα. Έλα, μωρέ. Θέλετε να κάτσετε δυο σας. Έλα, μωρέ. Έλα, κάτσε μαζί μας, σιγά. Θα Εσύ τον καφέ κάτσω. δεν το θες το καφέ. Έλα, Νίκο, έλα. Γιωργάρα, τι καψούρα έχεις φάει ρε με την Άλση. Τίποτα, εντάξει, εδώ μέσα όπως έβλεπες υπήρχε πολλή πίεση. Δηλαδή Ναι, ρε φίλε. ήταν πολύ όμορφο να έχεις έναν άνθρωπο το βράδυ, ένα στήριγμα, να μιλήσεις, να κάνεις, ωραία. Περνούσαμε όλο τον χρόνο μαζί, έχουμε ανοιχτεί πάρα πολύ και οι δύο. Ναι. Με έχουμε μιλήσει ο ένας για τον άλλον, κάθε μέρα μιλούσαμε, περνούσαμε πολλές ώρες μαζί
Τώρα έφυγε την Κυριακή και την απουσία της. Η απουσία της είναι αισθητή πάρα πολύ. Ναι. Με τη ζωή από ό,τι έχεις δει, είχαμε μια κόντρα. Ναι. 2,5 μήνες, αλλά τώρα είμαστε καλά. Τώρα είμαστε πολύ καλά. Με τη ζωή νομίζω ότι αν ήταν αλλιώς τα πράγματα θα κάνατε πάρα πολύ πλάκα. Εσύ είσαι πιο τρόλ από το Χρήστο. Έχεις πολύ πλάκα, έχεις πολύ και χιούμορ και ξέρεις. Είσαι πολύ γλυκιά. Όποτε πήρα το λάθος δρόμο. Και όταν... Εντάξει ρε παιδί μου, εγώ δεν θα σου πω αυτό και ποια είμαι εγώ που θα το πω, αλλά έχεις πολύ πλάκα. Δηλαδή... Τέλος καλό, όλα καλά, τα βρήκαμε. Αυτό, ρε εσύ, εννοείται όλοι θα είστε καλά όταν βγείτε. Είναι η μαμά της σήμερα, εδώ. Ναι. Κάτι λέει σήμερα. Κάτι λέγαμε, δεν ξέρω. Και λέω, ο Μπάμπης. Πάρα καλή, η μαμά σου. Ναι. No comment. Σας μιλάει ο Big Brother. Ο Χρήστος και η Μαρία να περάσουν στο δωμάτιο επικοινωνίας. Τι, γιατί? Θα κάνετε δηλώσεις και μετά... Και θα φύγω. Αλήθεια. Έτσι έκανε η μαμά μου, δεν ξέρω. Έλα ρε, όχι. Δεν θέλω να... Γιατί να με αφήσεις λίγο ακόμα ρε φίλε. Έλα, γιατί. Λίγο ακόμα, αφού τους είπα να με αφήσεις λίγο παραπάνω. Δεν θέλω να φύγω. Τι ωραία. Εδώ, Τι λες, πού να κάτσω? Κάτσε εδώ. Εδώ. Ναι, κάτσε ένα. Για πρόκειται που φάει το έργο. Γεια σου, Big Brother. Γεια σου, Big Brother. Τι κλάμε το χωρίς. Γεια σου, Χρήστο. Γεια σου, Μαρία. Γεια σας. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Χρήστο, πώς νιώθεις που είναι εδώ η Μαρία? Πάρα πολύ όμορφα νιώθω. Περίεργα συναισθήματα. Ξέρεις, μου κάνει στην αρχή, όπως εμφανίστηκε, έφτιαξε ένα καφέ και ακούω τη φωνή Χρήστο, ξέρω εγώ, και λέω αυτό ήταν, λέω τρελάθηκα. Ακούω τη φωνή της γυναίκας μου. Ακούω φωνές. Ναι, αλλά ωραία έκπληξη. Χαρούμενος είμαι πάρα πολύ. Περιμένω να πρώτο στην Κυριακή να τελειώσουμε και από Δευτέρα να είμαστε όλοι μαζί. Έλα. Πιο ήρεμα και να είμαστε καλά. Ναι, μαζί με τα παιδάκια μας. Μαρία, πώς νιώθεις που τον βλέπεις μετά από τόσο καιρό? Καταρχήν είναι ένας κούκλος. Θες γιατί έχει αδυνατήσει, θες γιατί έχει μαυρίσει, θες γιατί έχω τόσο καιρό να τον δω. Γιατί μου έχει λείψει πολύ. Εντάξει, καταλαβαίνω πέρα από την πλάκα, καταλαβαίνω τη συναισθηματική φόρτιση που έχει. Ενδεχομένως εγώ να ήμουν χειρότερα από εκείνον αν ήμουν τόσες ημέρες, τόσους μήνες εδώ μέσα. Παρ' όλα αυτά, πέρασε ο καιρός, φτάνουμε στο τέλος, σκεφτόμαστε θετικά. Η ζωή μας είναι έξω, μας περιμένουν τα παιδιά μας, η οικογένειά μας, όχι μόνο εμάς, και όλα τα παιδιά. Εγώ θα ευχηθώ καλή επιτυχία σε όλους, να βρουν όλοι το δρόμο τους, να έχουν μια καλή ζωή, να έχουν υγεία πάνω απ' όλα. Αυτό εύχομαι και για μας. Αυτά. Μαρία, το περίμενες ότι ο Χρήστος θα είναι τελικό? Τώρα ερώτηση που μου κάνεις, δύσκολη. Θα σου πω, επειδή μπαίνοντας, αυτό που είχαμε συζητήσει δεν ήταν καν η σκέψη του να φτάσει στον τελικό. Δηλαδή, ο Χρήστος μπήκε, αυτό δεν είχαμε πει, με σκοπό άντε να καθίσει ένα μήνα, τόσο δεν είχαμε πει. Δηλαδή, σκεφτόμασταν ότι δεν θα αντέξει, δεν θα την παλέψει και στην πορεία όμως, ναι. Σε τραβάει το παιχνίδι. Αυτό είναι. Ναι, όχι. Ένιωθα ότι μπορεί να φτάσει στο τελικό. Γιατί αυτός ο άνθρωπος που εγώ ξέρω, ο άντρας μου, ο φίλος μου, ο σύντροφός μου, ο πατέρας των παιδιών μου, ήταν ο ίδιος άνθρωπος. Με λίγη υπερβολή, τις κακές του στιγμές, ναι, αλλά ήταν αυτός ο άνθρωπος. Αυτός που είδατε όλοι. Τα παιδιά σας, τι σου είπαν να πεις στο Χρήστο? Εντάξει, ότι τον αγαπάνε, ότι τους λείπει πολύ, καλή επιτυχία, ότι θα είναι ο νικητής. Περιμένουν πώς και πώς να τον αγκαλιάσουν. Βασικά να βρεθούμε όλοι μαζί. Αυτό. Ανυπομονούν. Και θέλουν οπωσδήποτε να μπουν στο σπίτι του Big Brother. Δηλαδή, ανεξαρτήτου αποτελέσματος, θέλουν οπωσδήποτε να μπουν μέσα. Θέλουν να βουτήξουν στην πισίνα. Θέλουν να μπουν μέσα, ναι. Μπορείτε να επιστρέψετε στο σπίτι. Μαρία, μπορείς να χαιρετήσεις τους υπόλοιπους συγκατοίκους και να αποχωρήσεις. Εντάξει. Σε ευχαριστώ. Χάρηκα που σε γνώρισα. Φιλιά, Big Brother. Γεια.
Γεια. Φίλησέ μου τα παιδιά, Μαριά. Να τους πω πώς Φίλησέ ήταν. μου τα παιδιά, ναι. Και η Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, Πάτε τα Σάββατο. Πέμπτη. Τώρα κάτι θα σας επιφυλάσει, δεν υπάρχει περίπτωση. Ευελπιστούμε. Χάρηκα πάρα πολύ. Δεν περνάει αλλιώς. Μια αγκαλιά στα παιδιά να κάνεις. Καλή επιτυχία. Μια αγκαλιά στα Στον παιδιά. τελικό. Και Ευχαριστώ εσύ, πολύ. να είσαι καλά. Ευχαριστώ Καλή πολύ. επιτυχία. Εύχομαι τα καλύτερα. Να σου ζήσουν τα ομορφόπεδα. Θα τα πούμε και τι. Εγώ τώρα θα έρθω στην Κυριακή. Ναι. Εκεί θα είμαστε όλοι. Ελπίζω να βγούμε κιόλας. Να είσαι καλά, να είσαι την κορούλα σου. Εσύ Καλή τα παιδάκια επιτυχία για την Κυριακή. Να είσαι καλά. Έτσι και Όλα καλά, καλύτερο. Ό,τι είναι. Χάρηκα πολύ. Και εσύ, με ένα καλό παιδί. Στο εύχομαι. Έχει βγει η Ρώμα. Είναι γνωσμένη που ψάχνει. Ναι, παιδί μου, δεν πειράζει. Μια ευχή δίνουμε. Καλή ευχή είναι. Καλή Δώστε μου και επιτυχία εσύ, για την μου και Κυριακή. Ευχαριστώ. Αυτό πάνω απ' όλα. Καλή επιτυχία για Και την ρίξε και Κυριακή. ένα τραγουδάκι εδώ πέρα έτσι να ανεβάσει. Μαρία, χάρηκα πάρα πολύ. Κόλλησέ με. Κόλλησέ με πήρε τώρα. Ήρεμα. Κόλλησέ με, Βελέτα. Καλή επιτυχία για την Κυριακή σε όλους. Ευχαριστούμε. Να είστε ήρεμοι, να είστε ψύχρεμοι. Ό,τι να γίνει θα γίνει. Ετοιμαστείτε ψυχολογικά, μετά έχει να γίνει χαμός. Έτσι μετά οπωσδήποτε. Μάλλον. Θα δούμε. Μάλλον. Πρώτο Θεός που ζείτε. Πρώτο Θεός. Θα δούμε να είμαστε καλά. Να φάτε το γλυκό, να το ευχαριστηθείτε, να πάρω τα πράγματά μου. 2 γλυκάκια κιόλας. Γιώργο, αύριο που θα είσαι λίγο καλύτερα. Θα φας. Το τίμησε και σήμερα πάντως. Έφαγε. Πάμε Χριστό. Πάμε μαζί. Τώρα φαντάζεσαι. Χρήστο μου, θα σου ανοίξω την πόρτα να διαβείς. Χρήστο μου. Με τη γυναίκα σου. Παιδιά, καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε. Τα λέμε την Κυριακή. Χάρη την Πολλά Κυριακή. φιλιά. Τα λέμε την Κυριακή. Χάρηκα Πολλά που σας φιλιά, γνώρισα ευχαριστούμε όλους. πολύ. Περαστικά. Ευχαριστούμε πολύ. Φιλιά, γεια. Πάμε. Μέχρι εκεί επιτρέπετε. Βεβαίως. Πολύ ζέστη. Ωραία, εδώ έχει ρωτήσει. Δροσερά. Εδώ είναι ωραία. Αγαπή, Λοιπόν, καλή επιτυχία. ευχαριστώ. Όλα καλά. Όλα θα περάσουν την μέρα. Τελειώσανε. Τα παιδιά, πάρε τον Γιώργο αγκαλιά. Την προσοχή σου. Ναι, πάρε τον Όλα Γιώργο. θα πάνε καλά. Δύναμη, θετική ενέργεια. Τα παιδιά, φίλησέ μου τα παιδιά, ακούς. Πάρε τηλέφωνο τη μάνα μου, την πατέρα μου κάτω. Όλους θα τους πάρουμε τους πρώτους Τα ίδια παιδιά, χαρά. ναι, φίλησέ μου τα παιδιά. Εντάξει. Γεια. Εντάξει. Φιλάκια. He left no time to regret. Kept his way with his same old safe bet. 5,5 χρόνια μετά Θεοφανία. 5,5 χρόνια μετά δεν έχω κοιτάξει ποτέ Γαλλική κοπέλα. Ποτέ. Γυναικάρα έχεις. Μπράβο σου. Το ξέρω. Μπράβο σου, όχι μπράβο σου. Ευχαριστώ. Μπράβο. Ευχαριστώ πολύ. Αλήθεια το λέω τώρα αυτό που λέω. Όντως, Χριστάρα, πολύ ωραίο χαμόγελο. Θέλω καλή ψυχολογία. Ναι. Αλλά όχι, πολύ καλή γυναίκα σου, αλήθεια. Αυτό που για το. Και ομιλητική Για το και τα χιούμορ άλλη και αυτά, ωραία. ξέρεις ότι. Το είναι αλήθεια της. Ναι. Καλή, πολύ καλή. Πολύ τσιμπάτη. Πόσο θα ήθελα τώρα να δω τα παιδιά μου απ' έξω. Ναι. Να βγαίνω απ' έξω, ξέρεις, να τα πάρουμε αγκαλιά. Καλά Τι είναι. πάρα γυναίκα σου, φίλε. Έχεις δύναμη σίγουρα για αύριο τουλάχιστον και μετά είναι Παρασκευή Σάββατο. Μπορεί να σου μείνει κιόλας Εντάξει, δύναμη. τώρα όλα καλά. Ξέρεις το πιο σημαντικό ποιο ήταν για μένα εδώ μέσα. Ναι, μου λείπα η οικογένεια μου πάρα πολύ. Τα αγγλικά του Τζόρτζ. Απλά, όχι, το πιο σημαντικό ότι είναι ότι ήξερα, που μου δίνει δύναμη, ότι ξέρω επειδή είναι δυναμική, ήξερα ότι θα τα βγάλει πέρα. ρε παιδί μου, Μπράβο. δεν θα πελαγώσει. Δηλαδή ήξερα ότι θα τη. Φαίνεται ότι είναι. Ναι, ήξερα. Αλλά είναι και ευαίσθητη ταυτόχρονα. Δηλαδή την έβλεπα που συγκινούνταν. Δεν ξέρω αν είναι. Όλες οι δυναμικές γυναίκες είναι ευαίσθητες. Σαν και εμένα που ξέρεις, με το που σκεφτώ κάτι πιο έντονο θα συγκινηθώ. Θα μου βγει το δάκρυ, ας πούμε. Το είχε και εκείνη, την έβλεπα. Αλλά χάρηκε πολύ που σε είδε. Καταρχάς, σαν κοριτσάκι σου. Δώστε μου λίγο χρόνο ακόμα να κάτσω. Πολύ ωραίο αυτό. Ξέρεις τι έπαθα. Έφτιανα καφέ και πρέπει να ακούσω κουδούνι, ρε. Ναι, Είτε σήμερα είτε αύριο. ναι, Φτιάχνω καφέ και το δικό μου και του Γιώργου και ακούω Χρήστο, ξέρεις και η φωνή της. ναι, Και λέω, καταλάβηκα. Ξέρεις, ακούστηκε από εκεί. ναι, ναι. Και μετά τη βλέπω, ξέρεις. Και έκλαψες κιόλας. Ναι, δεν Τον είδα να και κλαίει, εγώ. προσπαθώ να κρατηθώ, ρε μαλάκα, και δεν. Πράγμα είναι αυτό με ένα έχω πάθει, ρε μαλάκα. Σου βγαίνει αδίαστα, ρε, εσύ. Είναι το Τελικά τα συναίσθημά παιδιά σου, σου το τι είναι. λέγανε. Ζωή. Χριστό. Δεν έκλαιγες ποτέ. Ζωή. Είμαστε πιεσμένοι, ρε, εσύ. Έξω. Μμ, Ποτέ. μμ. Όχι γιατί αποτροπή. Δεν σου βγαίνει. Όχι. Ναι. Είναι η πίεση, είναι ότι έχεις να τη δεις Αυτό τόσο εδώ πέρα καιρό. το πράγμα. Έχεις να τη έχεις κάνει ξανά τόσο καιρό να δεις τη γυναίκα σου. Ποτέ.
Είναι τα συναισθήματά σου, δεν ήσουν καλά, ήρθε, σε είδε. Ναι, και ξέρεις που αλλού, όταν θα κάτσω, όχι, δεν χρειάζεται να συζητήσουμε. Μπορώ να σκεφτώ κάτι εδώ μέσα, που να με έχει πειράξει, ξέρεις, έχει περάσει τώρα ένα. Και πάλι, φίλε, δεν το μπορώ να το. Πιστεύω θα βγεις έξω και θα είναι διαφορετικά τα πράγματα. Δεν θα το σκέφτεσαι καν βασικά, θα σου περνάει από το μυαλό. Θα βλέπεις τα παιδιά σου και θα σε. Ναι, αυτό κατάλαβες. Τι σκέφτεσαι? Το έξω. Τις δουλειές, πώς θα το διαχειριστείς? Ούτε καν. Ναι. Τα προσωπικά μου και τα οικογενειακά μου, αυτά με τους δικούς μου ανθρώπους. Τι βλέπεις για μεθαύριο τώρα? Δεν μπορώ. Τίποτα, Δεν μπορώ, δηλαδή, απλά δεν μπορώ. Όλα open, Δεν είναι. Πάντα είχα κάτι να πω. Και στον εαυτό μου δηλαδή. Ότι λογικά. Λογικά. Τώρα δεν ξέρεις. Τώρα και μετά το τσότσο με τη. Δεν θα έχει έκπληξη. Ναι. Το πιστεύεις, Ναι. Πιστεύω θα έχει έκπληξη. Δηλαδή, αν θεωρούμε ένα παίκτη δυνατό, πιστεύω θα έχει έκπληξη. Αλήθεια. Εγώ το πιστεύω. Το πιστεύω. Πιστεύω ότι δεν θα είναι το ίσως κάποιο στάνταρτ που μπορεί να έχουμε στο μυαλό μας. Πιστεύω θα υπάρχει ανατροπή. Δεν μπορώ να πω ότι έχω φαβορί. Κι εγώ κάθομαι, το σκέφτομαι, λέω όχι φίλε, δεν υπάρχει. Και λέω ρε φίλε, δεν υπάρχει φαβορί. Αλλά ξέρεις τι πιστεύω ρε Σιάντο? Ότι καλώς κακώς εμείς τα καταφέραμε. Ο κόσμος εμάς τους πέντε στήριξε. Περάσαν ακόμα 14 άτομα. Ναι. Και αυτοί που στηρίξανε να μείνουνε, είμαστε εμείς 5. Κάτι έχουμε. Κάτι, ναι, κρατάτε. Αυτό το κάτι μας έφτασε εδώ. Αυτό το κάτι αρέσει στον κόσμο. Η κακία μου. Το θες και έτσι, εγώ το παίρνω και ανάποδα, δεν με ενδιαφέρει. Όχι, ναι, τι. Γιατί κακία με την. Έτσι. Είμαστε κερδισμένοι όλοι όντως. Κι εγώ το πιστεύω πολύ αυτό. Είμαστε κερδισμένοι όντως όλοι. Δηλαδή, αν από 19 άτομα διαλέγεις εμάς τους 5, κάτι κάναμε σωστά. Κάτι πήγε σωστά. Κάτι πήγε σωστά. Ή ήταν αυθεντικό. Ό,τι και αν ήταν αυθεντικό. Γιατί πιστεύω ότι ό,τι ύπουλο, διπρόσωπο αυτό υπήρχε, έφυγε. Το πιστεύω κι εγώ πάρα πολύ αυτό. Γιατί να με ίσως το κρατήσεις για να έχεις να βλέπεις, αλλά στον τελικό δεν το πας. Τι να έχεις να βλέπεις? Την ίντριγκα, το έτσι, το αλλιώς, γιατί είναι τηλεοπτικό. Ναι. Την ευκαιρία όμως. Ναι, να πας έτσι, αυτό έλεγα να κι εγώ. Να πάρεις 100.000 δεν του τη δίνεις. Αυτό έλεγα κι εγώ. Του την κόβεις. Αυτό έλεγα κι εγώ. Νόμιζα ότι είναι τεντόπουλος, Νίκος. Και τον βλέπω και με κόβονται τα πόδια. Και θα ερχόταν στο σπίτι του Big Brother ο πατέρας μου, δεν το περίμενα ποτέ. Σ' αγαπώ. Εγώ νιώθω τέλεια, γιατί είσαι ο μπαμπάς μου. Γιατί επιτέλους έχω έναν άνθρωπο εδώ πέρα που με καταλαβαίνει. Περιμένατε ότι θα φτάσει η θεοφανία στον τελικό? Ήμουν σίγουρος. Δεν ανησύχησα. Ποτέ. Δεν μου πέρασε από το μυαλό, δεν ήθελα να το σκεφτώ. Πάντως, πίστευα. Την πιστεύω και θα την πιστεύω πάντα. Hello, big brother. Big brother. Τι έπαθα? Άκουσα Χρήστο και δεν κατάλαβα. Δεν σου ακούω φωνές μου. Έπαθα σοκ νερό. Αυτό εννοώ, άκουσα το όνομά μου. Άκουσα τη φωνή της γυναίκας μου. Γιατί πρέπει να ακούσω το κουδούνι, ρε. Γιατί όλοι μπήκαμε κουδούνι, καταλαβαίνεις. Ναι. Και πρέπει αυτό. Να δούμε τι θα δούμε και έξω. Τελειώνουμε, ρε. Καληνύχτα, παιδιά. Καληνύχτα.
χρόνια να ζει. Τι κάνει. Πού είσαι ρε βέβαια. Τι κάνεις το κορμί. Πυρετό έχω ρε. Πυρετό είσαι. Κάτσε, κάτσε. Όχι, πάμε. Όχι, κάτσε λίγο. Πάμε. Καψούλα μου. Και ντόπιζες. Γεια σου Χριστό. Τι κάνεις. Τι κάνετε. Χαίρομαι πολύ σας γνωρίζω. Κι εγώ, κι εγώ. Κάτσε ρε πάλι λίγο να ετοιμάσω το ένα λεπτό. Μην βιάζεσαι, εντάξει. Τι κάνεις, ξύπνησα, Όχι, δεν πειράζει, του λέω ευχάριστο. Εγώ χάρηκα τώρα που... Καλά, όλα καλά. Έπαιξε μουσική, Χρήστο. Όχι. Δεν μας ξύπνησαν, Ούτε ξέρω τώρα. Τι κάνετε, Καλά, καλά. αντέχετε. Εντάξει. Έλα ρε παπά. Πώς το βλέπετε τον Γιώργο. Καλά Πώς το βλέπετε. πολύ καλά τον βλέπω. Ωραίος, είναι ωραίος. Αντέχει. Γιώργη, πιούμε καφέ έξω. Τρώμε ένα παιδί. Πιούμε καφέ. Ναι. Τι λέει, πώς είστε. Καλά. Σκάσατε λίγο, Δύσκολα, πολύ. Δύσκολα. Ήρθες και εδώ, ραδάλι μου. Ήρθες και εδώ. Ήρθα και εδώ, με έφερες και εδώ, έτσι. Με έφερες και εδώ. Εδώ έχω τυροπιτάκια πάρτε, γλυκά. Το ένα είναι γλυκά και το άλλο τυροπιτάκια. Τραγούδι, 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 τραγούδι πικ. Είναι καλά γιο. Καλά είναι, καλά είναι. Καλά είναι. Πάμε, πίνουμε καφένες. Νίκος, ήρθε με ξύπνησε. Σας έπιασα στον ύπνο, Νικό. Τι κάνεις, καλά είσαι. Λάζαρος. Χάρηκα πολύ, κύριε Λάζο. Πώς Χάρηκα είσαι? πολύ, έχω ακούσει τόσο για εσάς. Καλά είσαι. Καλά, εσείς. Αντέχεις. Καλά, δόξα τω Θεώ. Καλά. Γεια σου, Νικό μου. Καλημέρα, αδερφέ μου. Φωνάζω εγώ, τραγούδι, βάλε τραγούδι, βάλε τραγούδι. Κοιμόντουσαν και οι δυο. Μπήκα έτσι. Έλα, πού θες να ράξεις. Εδώ, όχι, όχι. Εδώ. Πώς τα βλέπεις εδώ. Υπομονή κάνει. Καλά, καλά, εντάξει. Τρέλα, Τρέλα έχετε όλοι. Όλοι έχετε τρέλα. Καλά είναι. Περνούσατε το χρόνο ευχάριστα, σας άρεσε. Το βλέπαμε, ναι. Ωραίο, Και live stream βλέπαμε. Έχουμε μισοφίδες, σηκωθείτε. Γεια σου, Φένια. Λάζαρος. Καλημέρα. Φένια. Καλά είσαι. Ναι, τώρα ξύπνησα. Σας έπιασα στον ύπνο, Όλοι κοιμόσασταν. Τώρα πάμε να εξανθρωπιστούμε. Τι είσαι, ξύπνησες τώρα. Ξέρεις πώς έγινε. Κοιμόμουν και ήρθε από πάνω και με έκανε έτσι. Πώς. Νόμιζα είναι ο Χρήστος. Ναι. Και τα λέμε, ναι. Ήσυχα. Είσαι κουρασμένος, παπά. Όχι, αγόρι μου, καλά Τι είναι. ώρα ξύπνησες. Ξύπνησα η ώρα 5 και 4. 5 και 4, Ναι, πήγα Θεσσαλονίκη. Γιατί δεν κοιμήθηκες στο Θωμά. Α, και η πρωταγωνίστρια. Να, η πρωταγωνίστρια. Η τραγουδίστρια. Τι κάνεις. Καλά είσαι. Λάζο. Χαίρομαι πολύ, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Πω, τι ωραία ήρθατε καλέ και εμείς είμαστε... Σας έπιασα στον ύπνο, Δεν πειράζει. Κι εγώ και εμένα με ξύπνησε. Σιγά σιγά. Κοιμόμουν και ήρθε και με έκανε έτσι. Νόμιζα είναι ο Χρήστος. Όλοι κοιμόνταν. Μωρή τι πάρα. Τι περάσαμε στη σούτα. Δεν ξέρω πόσο πέτυχα τώρα. Νομίζεις. Ξέρω τώρα σε. Έχω τώρα το κάποιο καιρό, τώρα 2 μέρες λέω θα χορεύω, θα σηκώνω το πρωί, θα χορεύω. Με ξυπνάνε τα φώτα και περιμένω να σηκωθώ με το τραγούδι. Πρέπει που είναι το τραγούδι, τόσο καιρό μέσα πάει και τα νεύρα, λέω πού είναι το τραγούδι, πού είναι το τραγούδι. Βγαίνω έξω, βλέπω εσάς. Τώρα γιατί ξύπνησες τα κοριτσιά, έπρεπε να Όχι, τι, έχουμε κόσμο στο σπίτι. Πιο νωρίς ξυπνάμε. Εγώ δεν ξυπνάω. Καλώς ήρθατε, καλά σας βρήκαμε. Σας αφήσω λίγο δυο σας. Όχι, κάτσε. Όχι, προς Θεού, προς Θεού. Όχι, μετά θα κάτσουμε. Αρθούμε όλοι μαζί, εντάξει. Ο Θωμάς το άνοιξε. Τέλειωσε. Άνοιξε. Ωραίο έγινε, δεν άνοιξε. Όχι, γιατί είχε... Θα ήταν να ανοίξει σήμερα. Χθες. Σήμερα την Τρίτη ήταν. Σήμερα θα τα ανοίγει. Και θα ανοίξει, επειδή πήγες τελικό, θα ανοίξει την Τρίτη. Εγώ δεν τον είπα, μην ανοίξει. Να σε πω, καλό. Πολύ καλό. Πολύ καλό. Εσύ πώς είσαι, Καλά, μόνο. Καλά είσαι. Δουλειά και τέτοια. Καλά, όλα καλά. Όλα καλά, σίγουρα. Ναι, όλα καλά. Μαμά. Σε περιμένει. Περιμένει, κακομοίρα, μαμά. Τι τράβηξε. Είναι, ακούς. Όλα τα παιδιά σας κάνουν τώρα παίζω όλους. Είναι έτσι όπως το έλεγες, που λέει είναι τι πάρα είναι αυτό. Τον καταλαβαίνω τι μου τσούνα και λέω τώρα... Είναι αλάνια στο ένα, ξέρεις. Ναι, ναι. Είναι αλάνια στο ένα, ξέρεις. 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 Είναι αλάνια στο ένα, ξέρεις
Άλλο έργο. Όλοι. Πώς φάνηκε, σου άρεσε? Εδώ και τυροπιτάκια. Πάει, δεν τρώει. Η Φένια. Λέγε Φένια. Καλημέρα. Εσύ σου λέω, αλλά τους ξέρεις όλους. Σας βάλαμε στο σπίτι 3 μήνες, ρε. Μέσα στο σπίτι μέρα νύχτα. Εγώ το βλέπω και live stream. Και η μαμά και ο Τόλης. Πώς περνάτε, καλά? Τέλεια. Δεν περνάνε οι μέρες τις τελευταίες, Όχι, δεν περνάνε. Η αλήθεια είναι αυτή. Είναι πολύ καιρό είστε. Η αλήθεια είναι αυτή. Κουραστήκατε κιόλας, πίεση φάγατε. Μετράμε αντίστροφα τώρα, να πάμε και εμείς στις οικογένειές μας. Κι έτσι. Είχατε πλάκα, εντάξει. Ωραία, είχαμε. Γελάσαμε. Κλάψαμε. Πολύ Τσακωθήκαμε. γέλιο. Άρα, Παμπά. Τι τρέλα έχεις. Ήρθες και στο σπίτι του Big Brother. Ναι, έφερες και εδώ τον Γιώργο. Πού άλλο θα με πας? Με όλα. Και πού δεν με πήγε. Αφού με έφερε και εδώ. Άρχοντες. Από την Κοζάνη ήρθατε? Την Κοζάνη. Όλη την Ελλάδα γύρισα μαζί του. Ναι, με το ποδόσφαιρο μου έλεγε. Και στην Αλβανία. Μου έλεγε με το ποδόσφαιρο. Και στην Κύπρο. Τον πειράζω τώρα, του λέω έπαιξε μπαλασί και δεν έπαιξε εγώ, του λέω. Έπαιξε παθητική, του λέω και δεν. Είχατε αυτήν την εβδομάδα συνέχεια παρέα. Ναι. Καλή εβδομάδα αυτή, πολύ Καλή καλή. εβδομάδα. Πολύ καλή Για εβδομάδα. εσάς, παιδιά. Εντάξει, ήταν και εβδομάδα που. Γιατί ρε? Ήμουν χάλια εγώ. Με την έννοια ότι ήρθαν άνθρωποι μας. Α, για τους ανθρώπους λέτε. Ναι. Α, ναι, ωραία ήταν. Κόσμο. Όχι, ήταν ωραία. Άμα δεν είχαμε ανθρώπους τώρα εδώ μέσα θα είχαμε σαλτάρι. Εντάξει, κουραστήκατε κιόλας. Θα είχαμε σαλτάρι. Βγαίνει τώρα, πάντα το τέλος είναι δύσκολο. Πάντα. Όχι, εγώ το είχα πολύ διαφορετικό στο μυαλό μου. Θυμάστε τι έλεγα. Τελευταία εβδομάδα μην την υπολογίσει. Θα περάσει αέρα. έλεγα. Ξέρεις τι άδειο φαίνεται το σπίτι τώρα. Στη χαρά. Και σε εμάς που το βλέπουμε. Ναι. Πώς σας φαίνεται που είστε εδώ τώρα? Χάρηκα πολύ. Ότι θα τον έβλεπα. Εγώ με τον Γιώργο όλα τα χρόνια και φευγάτο να ήταν, μιλούσαμε την ημέρα 5 φορές Μας το είχε πει. στο τηλέφωνο. Μας το έχει πει. Τώρα Και μας έχει δηλώσει ευθαρσός δημόσια μπροστά σε 67 κάμερες ότι είσαι η αδυναμία του. Εγώ θα πω. Και τώρα. Και ο Θωμάς δεν το αρνήθηκε, η αλήθεια Και ο είναι. Θωμάς δεν το αρνήθηκε, η αλήθεια είναι. Και τον έχω και αδυναμία. Το έχω Ναι. πει. Ναι. Να τα λέτε όλα. Και τη μαμά την Κατερίνα Να τα συνέχεια λέτε την όλα αναφέρεις. εσύ, να τα Ναι, λέτε είδες όλα. έτσι, ας Ότι έχετε πούμε, γυναικάρα, έχει πει. Πολύ όμορφη γυναίκα. Είναι, να τη δείτε, παιδιά. Είναι. Και γκρινιάζει. Εγώ. Πάντα, βεβαίως. Δεν κυνηγάει η μάνα του με το φαγητό. Γκρινιάζω, Γκρινιάζει. Και με τα αντιλιακό μια μέρα που το είχε ψεκάσει. Τώρα αν σε είχε σπίτι δεν θα σ' άφηνα. Με είδε ότι αδυνάτησα, Το λέει συνέχεια, Αδυνάτησε. Τι λέει, για πες. Αδυνάτησε ο Γιώργος. Τώρα εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι, αλλά δεν ξέρω αν πρέπει να ρωτήσω. Ρώτα ζωή. Ρώτα το ζωή. Λοιπόν, εγώ θα το Ρίξ' το. ρωτήσω γιατί είμαι έτσι αυθόρμητη και ό,τι σκέφτομαι το λέω. Πώς σας Πώς σας φαίνεται? φάνηκε η σχέση του Γιώργου με της Νάνσης? Αυτό είναι προσωπικά του Γιώργου. Είναι προσωπικά του Γιώργου, αλλά εσείς πώς το βλέπατε απ' έξω σαν πατέρας του Γιώργου? Δεν θέλω να μιλήσω. Τέλεια. Και πάμε σε επόμενη ερώτηση. Πώς Δεν αισθάνεστε? πρέπει να μιλήσω. Ναι, δεν κάνει, Δεν εντάξει, γιατί είναι Δεν επιτρέπεται ακόμα στο τώρα. παιχνίδι. Ακόμα είσαι στο παιχνίδι. Ναι. Ο γιος σας πάντως είναι ερωτευμένος. Πολύ. Εσύ γιατί. Άστο, τι πετάγεις εσύ. Παιδιά, μην το πω. Ας το κορίτσι ρε να ρωτήσει. Ας το δεν πειράζει. Για καλό το λέω, ότι είναι ερωτευμένο. Όχι, ρε, χαβαλέ κάνουμε, ναι. Περιποιητικός Δεν έχω θέμα να πολύ. πω. Είναι και, όχι, να συμπληρώσω κι εγώ αφού η ζωή θα γίνει κουμπάρα. Κουμπάρα. Από Έτσι πότε? δεν λες κουμπάρα. Εγώ να κουμπαριάσω, δεν έχω πρόβλημα. Κουμπάρα δεν λες ότι. Με την Άνση βρείτε τα αυτά. Με την Εγώ Άνση είμαι βρείτε εδώ τα. κουμπάρα. Προβλήματα στο Εγώ είμαι κεφάλι μου δεν κουμπάρα. θέλω. Συγγνώμη, κουμπάρα δεν του λες. Εδώ είναι κουμπάρα. Κουμπάρε, ναι, το Α, λέμε. αυτό λέω, Έτσι το λέμε, ναι. θα ξεχαστώ Κουμπάρε. κιόλας, Ναι, το- όχι, όχι, το λέμε όντως. το Λέω. λέμε. Το λέμε. Πού θα δω τις κουμπαριές τώρα δεν κάνει. Σκέφτομαι να αλλάξω την κουμπαριά παρόλα αυτά. Το τονίζω αυτό. Τον καμαρώνετε, Τον καμαρώνετε, Κάθε μέρα. κάθε μέρα. Όχι τώρα μόνο. Ναι, κάθε ναι, μέρα. ναι, ναι. Την μέρα που γεννήθηκε. Τέλειο, πραγματικά. Τίποτα, υγεία. Υγεία ρε φίλε, το πιο βασικό. Όλα τα άλλα. Ναι, Μόνο τα άλλα είναι υγεία. δευτερεύον. Όλα τα άλλα τίποτα. Υγεία, Αυτό. Τη βρίσκεις στην άκρη, άμα έχεις υγεία. το Τη πιο βρίσκεις. βασικό, Νίκο. Ναι, ναι. Το πιο βασικό. Υγεία να έχει όλος ο κόσμος και τα υπόλοιπα έρχονται. Πήγαινε ο πατέρας σου, πήγαινε ο πατέρας σου και έξω να κάνει ένα. Είστε πολύ ωραίος τύπος. Ναι, ναι, στο γήπεδο τότε. Και στενά είχα. Εγώ μ' άρεσε τότε πολύ. Ναι, να δεις. Πάμε. Πώς το βλέπεις εδώ. Να ξεχνιέμαι ρε εγώ. Ναι, εδώ. Έχετε μπλέξει τα μπούτια σας με τις κουμπαριές εδώ πέρα. Αλλά την τελική απάντηση θα την πάρεις από την Άση, είπε ο Γιώργης.
Δεν ασχολούμαι καν, εδώ είναι η κουμπαριά μου, βασική. Δεν βλέπω να σε κάνει κουμπάρα. Εδώ είναι. Εδώ, έλα Παναγία μου. Θα μας αφήσεις τώρα να περάσουν 2 μέρες μόνο. Να πιούμε τον καφέ. Άκουσε, καταρχάς άκουσε. Θέλω να πω κάτι στη Φένια, να της διευκρινίσω κάτι. Δεν ξέρω αν θα σ' αρέσει αυτό που θα ακούσεις. Εγώ, ως κουμπάρα μου, έχω καλεσμένους δικούς μου. Ναι. Έτσι. Εγώ τον Τοντόπουλο τον θέλω οπωσδήποτε στο γάμο που θα κουμπαριάσω. Συγγνώμη, δεν θέλω εγώ το Χρήστο στον πάνω. Και θα είσαι στο τραπέζι της κουμπάρας. Γιατί εγώ έτσι θα κάνω γάμο, να βάλω σούβλες. Στο τραπέζι της κουμπάρας. Άμα δεν έχω το Χρήστο. Ο Χρήστος είναι καλεσμένος μου όμως. Καταλαβαίνω. Είναι φίλος μου. Δεν το συζητώ. Έλα Παναγία μου. Δεν γίνεται. Εγώ δεν μπορώ να κουμπαριάσω, μα δεν βλέπω το Χρήστο να με κοιτάει. Θα πάει στραβά κάτι στα Στέφανα, Το νιώθω. στη Βέρα. Καταλαβαίνω. Το νιώθω. Θα υπάρξει πρόβλημα. Όχι. Εννοείται. Ας Παναγία. Γραπτή πρόσφατα. Έλα Παναγία μου. Ρε. Αφήστε με στη στόχια μου, ρε. Αφήστε με, ρε. Όχι, όχι, το παρακαλώ. Δεν είμαι ακόμα έτοιμος. Δεν είμαι ακόμα έτοιμος. Δεν είμαι ακόμα έτοιμος. Σας παρακαλώ, τι γίνεται, ρε. Τι μέρα είναι σήμερα? Πέμπτη. Τελευταία Πέμπτη. Πώς θα βγάλω μέχρι την Κυριακή εδώ πέρα? Τις τελευταίες 3 εβδομάδες με βγήκε η ψυχή. Λίγο υπομονή αγόρι μου, για μένα. Η ψυχή, δεν μπορούσα άλλο, δεν άντεχα. Με τίποτα. Κούραση ψυχολογική. Πολλές ώρες αγόρι μου, πολλές μέρες εδώ, δεν είναι εύκολο πράγμα. Κατάλαβες. Τις πρώτες μέρες έφευγαν οι μέρες. Ήσασταν και πολλοί να γνωρίσει ο ένας τον άλλο. Η εμπειρία λες αυτό, αλλά μετά σταματάει, κατάλαβες. Κουράζεσαι μετά, κουράζεσαι ψυχολογικά, μετά μαλώνεις. Και να μαλώσεις εδώ είναι δύσκολο γιατί αναγκαστικά πρέπει να τον δεις τον άλλον μετά. Να τον βλέπεις στα μούτρα σου, κανονικά. Δεν είναι, ναι. Όχι ότι έχεις κάτι προσωπικό μαζί του. Αλλά αυτό που μοιράζεσαι εδώ μέσα γενικά. Όλοι έχετε μια ένταση, όλη τη στεναχώρια βγαίνει εύκολα το να μαλώσεις. Κατάλαβες. Ναι, έτσι ακριβώς. Δεν ξέρεις πώς ξύπνησε ο ένας. Πιεσμένος ο άλλος, αλλάξατε καταστάσεις, όλοι ήσασταν πιεσμένοι. Όλοι φάγατε και τα φλάτς το διάστημα που ήσασταν εδώ. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Εδώ είσαι σπίτι και μερικές φορές τρελαίνεσαι. Αλλά ξέρεις πόσο χαίρομαι μπαμπά που τελειώνει όλο αυτό. Ήθελε να πας τελικό πολύ, όμως. Μαμά. Εσύ. Εγώ, ναι, ρε, ήθελα. Ξέρεις τι είχα πει, αφού μπήκα. Θέλω να πάω τελικό. Ναι, θέλω να πάω τελικό, τέλος. Τι θα κάνουμε τώρα. Δεν θέλω όμως στεναχώρια, δεν θέλω. Και τώρα το άλλο, αυτό, να κερδίσεις. Έτσι. Δεν είσαι ευχαριστημένος με τίποτα, πάμε. Καλά είστε όλοι. Όλα καλά. Όλα καλά. Καλά να είστε. Φτάσατε στο τέρμα. Ναι, εντάξει, οκ. Δεν θέλει στεναχώρια, μπορεί δεν να θέλει. Ναι. Ένας από τους 5 θα κερδίσει. Ένα είναι το έπαθλο. Έτσι ακριβώς. Θα είσαι δυνατός. Ναι, ρε. Όχι, θα είσαι δυνατός. Από εκεί και πέρα. Ό,τι είναι. Όχι, εντάξει, όλα κομπλέ. Δεν θέλει. Θέλει. Όλα κομπλέ. Με χαρά όλα. Ναι, ρε, ηρεμία. Έτσι. Πω, παιδιά, έχω κουραστεί, δεν αντέχω άλλο. Θέλω να πάω στο κρεβάτι μου. Ποιο κρεβάτι σου? Στο σπίτι μου. Το πέρασες για δικό σου ή στο κρεβάτι? Αυτό είναι δικό μου που θα πάει στο σπίτι μου. Θα το πάρεις κοντά. Αφού είναι δικό μου. Το μαραθώνα το κουβάλισα. Πώς η μαμά σου ήταν βαρύ αυτό που της έκανες? Για να το λέει η μάνα μου, πάει να πει ότι ήταν όντως. Εμένα η γυναίκα μου ξέρεις μου είπε. Καλά της έκανες, της χρειαζότανε. Τώρα ποιος έχει δίκιο? Η γυναίκα δεν μου έδειξε κάτι τέτοιο. Πλάκα σου κάνω, όχι. Μετά ποιος θα έρθει άραγε? Ποιος μπορεί να έρθει μετά? Αντώνη, αγάπη, με να πάρε με από εδώ. Νομίζω ο μπαμπάς μου θα έρθει. Ναι. Βρες τρύπα να κρυφτείς. Ντεντόπουλε. Ξέρεις, θα πάω στην ψωνίδα θα ανέβω. Θα το βγάθω. Θα ήθελα να δω τον μπαμπά μου με τον Ντεντόπουλο. Αν πήγα, θα μου λέγε. Σε λεβέντης, ρε, ωραία, σε λεβέντης θα μου λέγε. Ξέρω. Ποιος? Όχι, εντάξει, θα έκανε χαβαλό ο μπας μου. Η ψυχούλα του το ξέρει όμως. Τι να σου κάνω εγώ? Τι θέλω να σου κάνω? Πιάνετε στο λάθος δρόμο. Όχι τώρα, τι να σου κάνω εγώ? Στα λένε και λες, δεν έβλεπα. Όχι! Για ποιο? Για το συγκεκριμένο μιλάω.
Όχι, είχε στραβωθεί εκεί. Άκου, δεν ξέρω, δεν επιβεβαιώνω κάτι ακόμα. Θέλω να βγω έξω να το δω με τα μάτια μου, έτσι. Παιδί μου, τη μάνα σου την είδες. Καλά, η μάνα μου μπορεί να εννοεί άλλο πράγμα και εγώ να έχω καταλάβει άλλο πράγμα. Εγώ παρόλα αυτά βλέπω ότι όλοι οι άνθρωποι μας που δεν περίμεναν να καταλαβαίνουν τι περνάμε εδώ μέσα. Καταλαβαίνουν απόλυτα. Όλοι είπανε ότι φαίνεται πολύ δύσκολο. Όλοι το είπανε. Μπαμπά, έλα λίγο μέσα, να κάτσω. Στη Λάρα ο μπαμπάς. Στη Λάρα. Ωραίο το πατούμενο, μ' αρέσει πολύ. Στη Λάρα, λέει η ζωή, Θα γεράσεις ο Λύκος, τον κοροϊδεύουν τα σκυλιά. Μπράβο, αυτό, Λέγε, Ζωή. Τι να πω κι εγώ. Κουράστηκα. Μετράμε μέρες Κουραστήκατε, κουραστήκαμε. Εντάξει, τώρα ήρθαν και οι δικοί μας και... Είναι κουραστικά. Πήραμε δύναμη, αλλά θέλουμε και να Όχι, βγούμε. είστε πολύ καιρό μέσα. Πώς σας φαίνεται η πεντάδα, η τελική πεντάδα? Αφού είναι ο γιος μέσα, λέει. Ναι, εντάξει. Εγώ δεν θέλω να πω. Δεν έβαλα από την αρχή θα είναι αυτό, θα είναι εκείνο, θα είναι. Κατάλαβε, αλλά κάποια πράγματα φαίνονται. Οι δυνατοί παίκτες φαίνονται. Οι παίκτες που έχουν ρεύμα έξω Ναι. φαίνονται. Κατάλαβε. Πρέπει να δίνει ένας, να σταματάει ο άλλος και όλα ήσυχα δεν είναι ωραία. Έτσι είναι. Και ο κόσμος τα συζητάει αυτά. Ζήσαμε και ρομαντικές στιγμές. Θεοφανία Κάς. Σε παρακαλώ. Έρωτες. Φεγγάρι. Γιώργος Νάση. Αυτός υπάρχει ακόμα. Αλλά εδώ πέρα τελείωσε. Μπάμπη ζωή πήγε να γίνει. Τι άκουσα, Θεέ μου! Από τον κύριο Λάζο, τι άκουσα! Πρώτη φορά το ακούσαμε. Καλά τους κάνεις, για να ακούσω. Ότι είμαι εγώ ζευγάρι με τον Μπάμπη. Νομίζω Μιλούσαμε, λέμε, για τι ζευγάρια πήγαν να γίνουν εδώ. Λέω, Γιώργος Νάση, Κάς... Μισό λεπτό, γιατί κάπως αλλιώς μου τα λέγε. Γιατί και η μάνα της χάρηκε χθες που της είπε για τον Μπάμπη. Για πες, κύριε Λάζο, πώς το είδες εσύ απ' έξω? Είπαμε τώρα ζευγάρι, Γιώργος Νάση, υπάρχει. Φένια, Κάς. Υπήρχε. Μπάμπη ζωή πήγαινε να γίνει. Μπάμπη ζωή πήγαινε να γίνει. Μπάμπη ζωή. Όχι. Μιλάει, έχεις πάρει το λάπτο που το έχεις έτσι, στραβά. Από τη δική του την πήγαινε πλευρά. να γίνει, ναι, δεν λέμε έγινε. Εντάξει. Έτσι. Εντάξει, ναι. Εντάξει, μπορεί να προσπάθησε το παιδί. Κι άλλοι προσπάθησαν. Άλλο τι είχαμε Ο εδώ. Γιάννης. Πρώτη φορά το άκουσα. Ο Γιάννης είχε αγάπη. Αυτό με τον Μπάμπη που είπες τώρα, πρώτη φορά το άκουσα. Δεν έχεις καταλάβει τίποτα εσύ. Δεν το... Κοίτα, κάτι μάτι. Όχι, δεν το είχα καταλάβει. Γιατί η ζωή είχε πει ότι. Ο Μπάμπης μάλλον είχε πει ότι την βλέπω σαν 20 χρόνια, λες και έχω μαντευτεί 20 χρόνια. Ναι, ρε παιδί μου. Τι έβλεπες, δεν έχεις βγει από το σπίτι σου ποτέ, δεν έχεις δει κανεί νύχτα ποτέ εσύ. Με την έννοια ότι. Άπγαλτος είσαι. Ότι γνωριζόμαστε λες και ξέρουμε ένας τον άλλο πολλά χρόνια. Έχουμε αυτή την άνεση, αυτή την οικειότητα. Με τα δικά σου μάτια πάντα, εγώ πάω με τα μάτια του. Εδώ, κοίτα, μην νομίζεις. Από την Κοζάνη, πού να έχει βγει έξω τώρα, πού να από ζωή. Κουτσομπολιά τώρα. Τι ωραία, μας έδωσε τροφή τώρα. Μπράβο, κύριε. Πέταξες το ψωμάκι σου, Ναι, τώρα να μην φύγω να αφήσω κάτι. Θα σας αφήσω. Έχετε κάτι να ασχολείστε. Είχαμε μείνει μόνο στο δύο ζευγάρια. Σας μιλάει ο Big Brother. Ο Γιώργος και ο κύριος Λάζαρος να περάσουν στο δωμάτιο επικοινωνίας. Θα το ζήσετε κι αυτό τώρα. Δωμάτιο επικοινωνίας. Το δωμάτιο επικοινωνίας. Θες να το δεις? Αφού μας φώναξαν θα το δούμε. Να μιλήσουμε. Πού είμαστε? Ναι, εδώ, περίμενε. Άραξε. Άντε, πατέρα. Γεια σας κύριε Λάζαρε. Γεια σας. Γεια σου Γιώργο. Γεια σου, brother. Γιώργο, πώς νιώθεις που είδες τον πατέρα σου? Τέλεια, νιώθω, πραγματικά νιώθω. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που τον είδα. Θα μιλήσω για το πώς το έζησα σήμερα. Δεν ήμουνα καλά, ήμουνα πάλι άρρωστος, είχα πάλι πυρετό. Ήρθε από πάνω μου, όπως είδατε. Δεν τον κατάλαβα στην αρχή καθόλου. Νόμιζα ότι είναι ο Τεντόπουλος, ο Νίκος και τον βλέπω και με κόβονται τα πόδια. Χάρηκα πάρα πολύ που είδα τον μπαμπά μου. Με τον μπαμπά μου έχω άριστη σχέση μια ζωή. Πάντα δίπλα μου, στήριγμά μου, κολλητός μου. Κάνουμε παρέα με τον μπαμπά συνέχεια. Δεν χωριστήκαμε ποτέ. Χάρηκα πάρα πολύ που τον είδα. Πάρα πολύ χάρηκα, πραγματικά. Είμαι πολύ χαρούμενος. Τον έφερα και στο σπίτι του Big Brother. Τι άλλο να κάνω? Εσύ ήρθες και στο σπίτι του Big Brother. Τι άλλο να σε κάνω? Εσείς κύριε Λάζαρε, πώς νιώθετε? Χάρηκα πολύ που τον είδα. Ήθελα να τον δω. Τον είδα ορεξάτο, καλά τον είδα.
Ανησυχήσαμε προχθές λίγο που τον είδαμε έτσι άρρωστο. Και τώρα που τον είδα από κοντά, εντάξει, μια χαρά είναι. Εγώ έχω πει δεν έχω ανάγκη. Ξέρει ο πατέρας μου. Ότι θα ερχόταν στο σπίτι του Big Brother ο πατέρας μου, δεν το περίμενα ποτέ. Ποτέ. Σας έλειψε? Μας έλειψε. Εντάξει, εμείς τον βλέπουμε κάθε βράδυ. Τον βλέπουμε και στο live stream, τον βλέπουμε και το βράδυ. Αλλά αλλιώς είναι τώρα να τον έχεις και... Παλιά, ας πούμε, δεν μπορούσαμε να... Όταν είναι φευγάτος από τα 18, αλλά στο τηλέφωνο κάθε μέρα μιλούσαμε 4-5 φορές. Τώρα δεν μπορούσαμε να μιλήσουμε, μας έλειπε. Παρόλο που τον βλέπαμε, μας έλειψε πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια, ευχαριστούμε πολύ. Ωραία ήταν, πέρασες ωραία, ήταν ωραία, χαρικές. Μη στεναχωρήκα. Κι εγώ πολύ. Μη στεναχωριέσαι, δυνατοί είμαστε. Έτσι. Και δεν θέλει άγχος. Ό,τι είναι, ρε, ό,τι γίνει, ό,τι γίνει. Παίρνω τα μάτια. Τι ωραίο ξύπνημα με έκανες, ρε. Ρε, αλλά... Με κόπηκαν, τα πόδια με κόπηκαν. Τον Κοζάνη σε ξύπνησα. Σας μιλάει ο Big Brother. Κύριε Λάζαρε, πρέπει να αποχωρήσετε. Χάρηκα πολύ που σου γνώρισα. Αλήθεια. Τα λέμε, έτσι. Ναι, θα το πούμε. Καλή επιτυχία, ναι. Υγεία. Θα τα πούμε έξω. Να μην έχετε άγχος, να το απολαύσετε. Και του Γιώργου του έχω πει, όπως Δευτέρα, θα κλειθείτε εδώ την Κυριακή. Οτιδήποτε. Δεν πράγμα. Δευτέρα, κοιτά. Άστο δίπλα τον Γιώργο να ξεκουραστεί. Πάρε το αυτοκίνητο και έχω πάνω Κοζάνη εκεί, πάνω κατράδες. Και μετά κατεβαίνεις πάλι στην Αθήνα, ρε μαζί, ρε. Θα μείνουμε εδώ, Κυριακή. Ωραία. Γιώργο, θα μιλήσουμε έξω για να θέλω να βρεθούμε εκεί πέρα. Θα πάω. Να πάμε. Και μετά θα βρεθούμε εκεί. Ναι. Έτσι. Ναι. Μιλήσουμε. Καλή επιστροφή, χαιρετισμούς στη σύζυγο να δώσεις. Να τον χαίρεστε. Είναι και τα δυο σας τα παιδιά. Χάρηκα πάρα πολύ νερά είναι, να ξέρετε. Χάρηκα πολύ, να είστε πάντα καλά. Χάρηκα πολύ. Και θα τα πούμε στην Πάργα. Να είστε καλά. Καλή επιτυχία σε όλους. Γεια σας, Γιώργο. Γεια σας, παιδιά. Τους βαρέθηκε η ψυχή μου. Πάμε. Άντε, μπράβο, Γιώργο Χαρά. Πήγαινε, μπαμπά. Ακολούθα. Γεια σας. Γεια σας. Τους βαρέθηκε η ψυχή μου, μπαμπά. Εδώ φεύγω. Ναι. Από εκεί μπήκα εγώ. Δεν πειράζει. Τα λέμε, παιδιά. Άντι Τζόρτζ, τα λέμε Τζόρτζ. Γεια σας. Γεια σας. Πού πας εσύ? Να σε χαιρετήσω, ρε. Να, από εδώ θα ανοίξεις. Εδώ. Ναι. Να τα πούμε, μπαμπά. Πολύ να κάνεις πολύ χαρούμενο, να ξέρεις. Είσαι καλά, έτσι. Καλή επιτυχία και τα λέμε. Έτσι. Άρα, μπαμπά. Θα πούμε από κοντά. Κυριακή. Έτσι. Είσαι καλά, έτσι. Ναι, ρε πολύ μου. Πολύ δυνατός, καλά. Ναι. Μη στεναχωριέσαι. Θα πούμε την Κυριακή από κοντά. Έτσι. Άντε. Θες κάνα μήνυμα στη μαμά σε αυτούς. Τι. Θα τα πούμε την Κυριακή. Θα τρελαθώ. Πάλι μάντι. Παιδιά, όλα εκπλήξεις είναι. Και από ό,τι φαίνεται άφησα και την τελευταία να είναι η καλύτερη. Αχ, τρομερό. Πετσέτες μπάνιο σετ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μάντι. Ευχαριστούμε, Μάντι. Συγκάτοικοι. Συγκάτοικοι. Όπα ρε. Όπα ρε. What is this? Είναι σετ πετσέτες από Mandy Homewear. Από Mandy Homewear. Τι αυτό? Σετ πετσέτες μπάνιου. Διαλέξτε χρωματάκι. Το κόκκινο θέλω. Το κόκκινο. Εγώ θα πάρω αυτό. Α, ωραίο είναι. Με γεια. Παιδιά, είναι τέλειες. Με γεια μας. Ευχαριστούμε, Mandy. Thank you, Mandy. Θα μου φέρει γούρι για τον τελικό. Mandy, ό,τι καλύτερο. Mandy.com.gr. Εγώ θα τη βρω αυτή την εταιρεία μετά. Και εγώ.
Εσύ πώς είσαι. Είσαι Δεν μπορώ. Σ' αγαπώ. Ο μπαμπάς μου! Με γλυκάκια. Κάνεις Γεια βράδυ, σας. Ο μπαμπάκας μου. Ο μπαμπάκας. Η Καλώς ζωή. ήρθατε, τι κάνετε, χαίρομαι πολύ. Επίσης. Γεια σας. Τι κάνετε, καλά είστε? Καλά, είσαστε ήρωες. Δόξα τω Θεώ, παιδιά. Καλά είναι όλα τα πράγματα έξω. Εσάς δεν σας βλέπω καλά. Τι να κάνουμε, πώς είστε ρε παιδιά. Εσύ θα μας πεις πώς είμαστε, εσείς, πώς είστε εσείς. Πώς ήταν το ταξίδι σας, Σας έτσι? βλέπουμε λιγάκι. Τα έχουμε παίξει, έχουμε κλετάρει, μπαμπά. Εντάξει, λογικό είναι. Κλετάραμε. Λογικό είναι. Έχουμε κλετάρει. Εγώ τα έχω δει μπλε όλα. Κολλιόμενα. Κάνα εσύ, τι, που έχεις χάσει το γέρι σου, παιδί μου. Δεν πες τα ρε πατέρα, το έχω χιούμορ. Πού δεν να αρχίσω. Κύριε Παναγιώτη, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα, ρε παιδιά. Και ειλικρινά, εγώ δεν ξέρω αν θα το άντεχα αυτό που έχετε Είναι λίγο πέδωμα. Αλλά εντάξει, γι' αυτό ήρθαμε, ξέραμε. Ξέρετε, μπράβο σας. Ξέραμε. Η αγαπημένη μου Σας κόκκινα. ευχαριστούμε πολύ για το γλυκάκι. Σοκολάτα πορτοκάλι. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να σου βάλω λίγο νερό, μπαμπά. Καφέ. Παγάκια δεν έχουμε για καφέ, μα θες ζεστό. Έλα, κάτσε, κάνω εγώ καφέ. Θέλετε καφέ? Θέλω να πείτε με καφέ. Τι καφέ πίνετε? Κρύο ή ζεστό? Ένα φραπέ μέτριο. Φραπέ μέτριο. Τι κάνετε, παιδιά, πού είστε. Καθίστε, καθίστε, κύριε Παναγιώτη. Τι να κάνουμε, πού να τη Καθίστε, καθίστε. βγάλουμε. Όπου θέλετε, διαλέξτε και πάρτε. Παιδιά είσαστε. Ναι. Κάτσε. Ζωή, Έλα. αυτά πλημμένα είναι. Όχι, όχι, άπλυτα. Ωραίο το παπτσάκι σου, μπαμπά. Κούκλες είσαι, μπαμπάκα μου. Παιδιά, μπράβο. Παιδιά, την αντέξατε. Ναι, ρε μπαμπά. Μάκαρα Θεού. Πού είναι το γέλιο σου, παιδί μου, τι έχεις χάσει. Ναι, δεν μπορώ. Το έλεγα χθες στον Αντωνιάδη. Του λέω το τι γέλιο ρίχνουμε εμείς στο σπίτι μας, δηλαδή πάω στο σπίτι μου με τον μπαμπά και τη γυναίκα του μπαμπά μου τη Γιώτα. Και λιώνουμε στο γέλιο, ρε, λιώνουμε. Εδώ δεν μου έχει βγει καθόλου. Καλά, εγώ έχω λιώσει με τη Φάνια στο γέλιο, η αλήθεια είναι. Με τους άλλους δεν το έχω δείξει αυτό. Δηλαδή την Τώρα το έβλεπα και δείχνουμε. λέω. Εντάξει, έβλεπα και εσάς βέβαια, στην ίδια κατάσταση είσαστε όλοι σας. Και εγώ τέτοιο παράπονο έχω από τον εαυτό μου, ότι δεν γελάω πολύ και δεν έχω χιούμορ όπως θα έπρεπε. Είναι λίγο. Ρε, Είναι εγώ γελάω ψυχοφθόρο, πάρα δεν το πολύ. συζητάω. Γελάω πάρα πολύ έξω. Πάρα πολύ. Μα γελάω πάρα πολύ. Σ' αγαπώ. Άρα περιμένουμε να έρθει η Κυριακή, δεν ξέρεις πώς θα φύγουμε. Τελείωσα. Το σκυλί μου τι κάνει. Όλα καλά είναι. Και τα σκυλιά και τα παιδιά, όλοι καλά είναι. Παιδάκι. Ήρθε και η γονή σου, την είδες. Ντώνεις καλά. Μια χαρά είναι. Ναι, είστε καλύτερα του. Τι θα καλύτερα του, μου παράπονα μου κάνει. Χθες είχε έρθει στο σπίτι. Μου έχει βγάλει πολύ την ψυχή η κόρη σου. Εγώ λείπω. Εσύ λείπει. Δεν χρειάζεται και έτσι τούτη στην ψυχή. Δεν ξέρω, πού εσείς ρε παιδιά, πώς αισθάνεστε εδώ μέσα. Σκασμένοι. Εγώ σαν Γιώργος τουλάχιστον σκασμένος. Δηλαδή δεν μετράω τα δευτερόλεπτα. Φτάσατε στα ωριά σας, αλήθεια. Όλοι, Είμαστε λίγο, ναι. Αλλά. Εντάξει. Όχι. Τα καταφέραμε. Αλλά είμαστε εδώ, είμαστε τελικό. Δείξατε ότι το έχετε το τσαγάνο. Τα καταφέραμε. Όλοι τα σας. καταφέραμε. Τα καταφέραμε. Γιατί άμα δεν έχεις δεν τα καταφέρνεις. Τα καταφέραμε. Για να φτάσατε μέχρι εδώ, δείξατε ότι Τα καταφέραμε. το λέει η περδικούλα σας που λένε. Να σου πω ρε παπά, να σε ρωτήσω κάτι. Σε ενοχλούν, άμα βλέπεις κάτι σχόλια που βλέπεις σίγουρα. Βλέπεις σχόλια, σε ενοχλεί. Εσύ πώς με κόβεις. Μπράβο, κι εγώ της λέω. Μπράβο, πατέρα. Να περιμένεις τελικό. Πάντα το καλύτερο για σένα περιμένω. Ξέρω ότι σκληρό καρύδι είσαι, μη φοβάσαι, ξέρω. Τι κάνετε. Το συγχωρείτε το κοιμόμουν τώρα. Συγγνώμη, Καλά σε είστε, ξύπνησα. καλά. Καθόλου όχι. Καλά είστε. Δόξα τω Θεώ. Εσύ χαίρομαι που σε γνωρίζω από κοντά. Αντέχεις κι εσύ. Βέβαια. Αντέχουμε, αντέχουμε. Όλα καλά, τώρα που τελειώνουμε, όλα καλά. Εντάξει, καιρός είναι. Ναι. Είδα και την οικογένειά σου και τα παιδάκια σου να σου ζήσουν. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Και εσείς ότι καλύτερο αφήνουμε υγεία. Πρώτα να είμαστε Πάρα πολύ καλά. υγεία, ναι, ναι.
Για μας τους πιο μεγάλους προέχει πρώτα η υγεία. Εσείς έχετε και μια καριέρα να κάνετε, ο καθένας με τον τρόπο του. Και εγώ θα ζητήσω και συγγνώμη τώρα, σας έχω στεναχωρήσει και αυτά, ξέρετε όλα αυτά, στο παιχνίδι. Ούτε καν. Να ξέρετε, εντάξει, όχι. Καταλαβαίνω σαν γονιός πώς μπορεί. Εγώ μπαίνω στη θέση πάντα αυτού που έχω απέναντι. Για να δω πώς θα... Λοιπόν, ο έχει το φόρτωμά του. Ναι. Εντάξει, παρόλα αυτά δεν το συζητώ, είναι η κόρη. Και εγώ δεν ξέρω αν θα έβλεπα την κόρη μου κάποιος να της πει το οτιδήποτε. Πώς θα ήταν, το καταλαβαίνω. Μπαίνω στη θέση σας, συγγνώμη, αλλά. Ρε παιδί μου! Δεν αντέχετε! Κόρη μου είναι, δεν ξέρω. Να σου πω όμως από την άλλη, να σου πω και κάτι. Εγώ προσωπικά τη χαίρομαι. Και πιστεύω ότι το ίδιο θα χαιρόσουν και στην κόρη σου όταν δεν θα μάσαγε τίποτα. Ναι, δεν το συζητώ. Μα εννοείται ότι είναι δυναμικός χαρακτήρας. Αυτούς τους ανθρώπους και αυτό προσπάθησα πάντοτε να τις περάσω. Μην μάσας τίποτα. Μπορεί να μην ταιριάζουμε όλοι με όλους, να μην ταιριάζουμε, αλλά θα συμφωνήσω αυτό. Αυτό το πώς αντιδράει ο καθένας είναι διαφορετικά. Και λέω, εγώ είμαι ευχαριστημένος. Έτσι που αντιδρούσαν αυτά τα δύο κορίτσια που ήταν στην πίεση και δεν μας άγανε. Ναι. Και μάλιστα το σκεπτόμουν και λέω, θα το πω και στον Χρήστο, δεν θα ήθελα έτσι να ήταν η κόρη του. Θα ήθελα να είναι. Που να μην μασάει τίποτα από κανέναν. Ναι, θα είναι δυναμικός χαρακτήρας, φυσικά, δεν συζητώ. Αυτό ακριβώς, μα γι' αυτό. Δηλαδή, εγώ προσωπικά, επειδή σας βλέπω όλη μέρα, σας αγαπάω όλους γιατί σας γνωρίζω. Γίνεται κάτι δικό μας, κάτι... Μπήκαμε σπίτι σας. Ναι, μπήκατε σπίτι μας. Ναι. Εγώ σας χαίρομαι, παιδιά, και χαρά στο κουράγιο σας. Δεν ξέρω αν θα την άτεχα. Εντάξει, ο καθένας το αντιμετωπίζει τώρα διαφορετικά. Είναι και ένα παιχνιδάκι. Όλα υπάρχουν μέσα. Λογικό είναι. Ο καθένας τη στρατηγική του. Στρατηγική για όλους. Είστε δίκαιος, μ' αρέσει. Είστε αντικειμενικός τώρα. Γι' αυτό θα φτιάξω ένα καφέ τώρα, για να πούμε πολύ ωραία. Θα φτιάξω ένα καφέ, με συγχωρείτε. Τι στρατηγική του. Από για τους άλλους, πρώτα την κόρη μου. Εγώ νιώθω τέλεια, γιατί ήρθε ο μπαμπάς μου. Γιατί επιτέλους έχω έναν άνθρωπο εδώ πέρα που με καταλαβαίνει. Περιμένατε ότι θα φτάσει η Θεοφανία στον τελικό? Ήμουν σίγουρος. Δεν ανησύχησα. Ποτέ. Δεν μου πέρασε από το μυαλό. Δεν ήθελα να το σκεφτώ. Πάντως, πίστευα. Την πιστεύω και θα την πιστεύω πάντα. Ενθουσιάστηκα με τα παιδιά πολύ. Μ' άρεσανε. Ίσως επειδή εγώ τα βλέπω. Big Brother. Πάμε κι εμείς μέσα σε μια βολτίτσα. Να σου δείξω για τα δωμάτια, να κάτσουμε και λίγο οι δυο μας. Φτιάχνω καφέ, δεν θέλετε άλλο καφέ. Εδώ είναι το αγοριόνε. Εγώ. Εδώ είναι των δύο κοριτσιών και του Νίκου. Δεν τα βλέπεις έτσι. Καθόλου ωραία δεν είναι. Και εδώ είναι το μπάνιο μας. Τεράστιο. Που πολλές φορές φαίνεται και αυτό πνικτικό, να ξέρεις. Κάμερες παντού. Φωτοκάμερα πάμε. Παντού ρε φίλε. Παντού. Έλα μέσα από εδώ. Κουτσομπολέψουμε από εδώ. Παρατήσουμε λίγο έξω. Και ειλικρινά, δηλαδή, τι μόνο όταν σε έβλεπα και μου κουλωνούσαν και αυτά. Εγώ πέρασα 2-3 μέρες πέρασα δύσκολα. Είχαμε πιάσει. Θα τα πω έξω, αλλά. Της πατέρα, δεν με μπήκα και το vibe που πήρα ήταν όλο. Επειδή είμαι κι εγώ. Εγώ όμως δεν είμαι έτσι επειδή δεν γουστάρω. Είμαι έτσι. Οπότε ξέρεις, το πρώτο που πιάσαν ήταν το ύφος μου. Και μετά δεν μου βγαίνει. Να κάνω χιούμορ με ποιον, με την Αργυρό. Τον Τόπουλο, με την Κικουρέα, με ποιον να κάνω χιούμορ. Ακριβώς. Είναι και το χιούμορ που είναι περίεργο. Αν δεν σε ξέρει κάποιος, με το ύφος σου λέει, Έλα, γεια σας, τι κάνετε, πώς είσαστε. Ναι. Πού να ξέρουν βέβαια τη Φένια. Και έλεγα εγώ στα παιδιά στο δίκτυο, εγώ θα περάσω τελεία. Εγώ θα χορεύω και θα γελάω όλη μέρα. Πώς το θες? Από κάποια στιγμή, αφού είδα ότι δεν μπορούσα να είμαι ο εαυτός μου 100% και να περάσω καλά και να διασκεδάσω, το πήγα όπισθεν πάμε και λέω πάμε παιχνίδι. Τώρα παίζουμε. Το live με τον Κικουρέα, τον είχα δίπλα και μου το λέει, περίμενα, μου λέει, θα σε βγάλω. Εντάξει.
Ναι, αλλά μου τα είχε πρίξει 7 συνεχόμενες 8 Κυριακές ότι εγώ θα σου ανοίξω την πόρτα. Πάρτι. Με γεια. Απλά αυτός είναι που είχε και λίγο πλάκα. Δηλαδή μέσα σε όλο το συμφερτό είχε και... Αλλά μετά το χάλαγε πάλι, δηλαδή Ναι, όταν επαναλαμβάνεις το ίδιο πράγμα, κάπου γίνεται αυτό. Είχε την πλάκα του, προσπαθούσε για αυτό το παιδί. Πώς φέραμε ρε πατέρα μέσα από την... Φέραμε ξενιόλα, Είμαι σίγουρη, το ξέρω. Κοίταξε να δεις, από τη στιγμή που αυτό έβγαλες. Πρέπει να αντιδράσεις. Πώς θα το αντιδράσεις. Κι όμως πιστεύω ότι έπρεπε να αντιδράσω διαφορετικά, αλλά το ίδιο. Δηλαδή, άφησα περιθώρια, δηλαδή και τότε το έπρεπε. Πώς να τον είχα κόψει από την αρχή. Εγώ πιστεύω ότι και από το που ασχολήθηκε όλο το σπίτι με εμάς. Το σπίτι μέσα στις δυο. Αυτοί μας φέρανε εδώ. Α, μπράβο. Δεν σας κάνανε κακό. Όχι, απλά... Εγώ προσωπικά καλό σου κάνανε. Απλά δεν το βλέπεις εκείνη την ώρα. Εκείνη την ώρα το βιώνεις εντελώς διαφορετικά. Ναι. Σου λέγανε αυτά που σου λέγανε. Εσένα εκείνη τη στιγμή ένιωθες άσχημα. Αλλά ο κόσμος. Η παρουσία φάνηκε, ο χαρακτήρας φάνηκε εδώ. Ότι ξέρεις κάτι. Κανένας ποτέ δεν ασχολείται με κάτι που δεν έχει αξία. Ναι. Πετροβολάς, το δέντρο μου έχει καρπούς. Όχι αυτό που δεν έχει καρπούς. Μ' άρεσε. Σωστό. Το ακούω. Βεβαίως, μπαμπά. Έκανα κι εγώ τις πατακίες. Όλοι κάνουμε. Όπως έκανες εσύ όμως, πρέπει να δεις ότι το κάνουν και οι άλλοι. Δεν ξέρω τι έχουν κάνει άλλοι, δεν είμαι σίγουρη. Όλοι έχουν κάνει. Εσένα, να σου πω κάτι, εγώ τι πιστεύω, έδωσες πάρα πολλά. Ναι. Έδωσες πάρα πολλά και το αντιληφθήκαν όλοι. Δεν ήσουν απαρατήρητη και ούτε περίμενα να περάσεις απαρατήρητη. Ωρε μπαμπάκο, μου είχες λείψει πάρα πολύ. Πω, έλεγα συνέχεια και λέω τόσες Τετάρτες και Πέμπτες βαριόμουν να πάω από το ένα στενό στο άλλο και τώρα είμαι σόκλειστη εδώ μέσα. Λέω ότι να πιω έναν καφέ μαζί σου, να πούμε 10. Δεν το ξανακάνω. Δεν μπορώ να φανταστείς τώρα πώς είναι. Ειδικά εμείς πέντε. Δεν μπορώ να καταλάβει. Σας έλειψα, Σας έλειψα, γιατί η κόρη μου είπε. Σου λείψα. Δεν θα μου λείπες. Δεν λες που έβγαλε το σκουλαρίκι. Τα παιδιά μου στο TikTok μου έχουν έλειψει πάρα πολύ. Και αυτά γράφουν επειδή παρακολουθώ για την Εύα που όποτε βγάζει. Όλοι τα παιδιά θέλουν πώς και πώς να βγεις, να τους τα πεις. Άμα ανοίξω το χαλέ μου... Όταν μην ανοίξεις το χαλέ σου, σιγά σιγά, γιατί σε βλέπω 24 ώρες το 24ωρο να είσαι εκεί. Δηλαδή εγώ δεν έχω άγχος για την Κυριακή ακόμα. Πατέρα, ένας κούκλος εσύ. Πατέρα, είσαι ένας κούκλος. Μα ο Γιακάς αυτή σου. Αχ, μπαμπάκο. Θα πάμε και στο μπίμπι room να δώσουμε συνέντευξη μετά. Έχουμε πολύ. Καθίστε εδώ. Έλα, καθίστε. Σιγά. Εδώ στο... Τα πατέρα. Θα πάμε παρέτη. Θα σας βάλω πατατάκια να φάτε. Όχι, δεν θέλω πατσάκι μου. Κάτι άλλο να φάτε. Δεν τρώω από αυτά εγώ. Τέτοια... Δεν τρώω από αυτά. Ροπτάκια. Κοτόπουλο με μακαρόνια που έκανε η κόρη σας. Τα μακαρόνια δεν έκανε. Κοτόπουλο. Δεν θέλω τίποτα, είναι ευχαριστώ. Τι τσακωμού. Τώρα τα μακαρόνια που δεν έφτιαξε, γιατί δεν έφτιαξε μακαρόνια. Φένια, γιατί δεν έφτιαξες μακαρόνια. Τι? Γιατί δεν έφτιαξες μακαρόνια. Αφού μου είπατε να μην φτιάξετε. Ποιος σου είπε να μην φτιάξεις. Ο Γιώργος. Τώρα έχει αναλάβει τα χρέη της νοικοκυράς εδώ πέρα. Αυτές τις 2-3 μέρες στη ζωή. Ναι, τη βλέπουμε. Αψογή. Όπως σου λέω, παρακολουθούμε τα πάντα. Όχι μόνο τη βλέπει πεθερά, έτσι, όλα. Όχι. Όλα. Και όλα στη σειρά σε βλέπω που τα Μπράβο, βάζει. βλέπετε κατάταξη τα πιάτα στα πλημμένα. Είμαι τέτοια εγώ, άμα με πιάσει εγώ τρελαίνομαι. Σας μιλάει ο Big Brother. Η Θεοφανία και ο κύριος Παναγιώτης να περάσουν στο δωμάτιο επικοινωνίας. Θα ζήσετε και το δωμάτιο επικοινωνίας. Πάτε να κάνετε δηλώσεις τώρα. Δηλώσεις που μείνανε, δηλώσεις. Πάστε στα δύσκολα. Έχετε φράδια λόγου, δεν σας φοβάμαι. Τα λέτε πολύ ωραία. Ευχαριστώ. Το πιο ωραίο μέρος είναι. Και δροσιά πολύ ωραία. Πολύ μου. Πες μου να κάτσεις λίγο ακόμα από εδώ. Όπα.
Άγγελε. Γεια σου, Big Brother. Γεια σου, Big Brother. Γεια σας. Τέλειο. Καλώς ήρθατε, κύριε Παναγιώτη. Ευχαριστώ πολύ, καλώς σας βρήκα. Πώς νιώθεις, Θεοφανία, που είδες τον μπαμπά σου? Εγώ νιώθω τέλεια, γιατί ήρθε ο μπαμπάς μου. Γιατί επιτέλους έχω έναν άνθρωπο εδώ πέρα που με καταλαβαίνει, που μπορεί να εντοπίσει το χιούμορ μου, το πόσο υπέροχος άνθρωπος και γλυκύτατος είμαι. Κατάλαβες. Μου λείψε ο μπαμπάς μου πάρα πολύ. Θέλω πάρα πολύ να τον δω. Δεν περίμενα ότι θα έρθει μέχρι τελευταία στιγμή, γιατί δεν μπορεί και τη δημοσιότητα ο μπαμπάς μου καθόλου. Δεν τον κυνηγάνε οι κάμερες, καταλαβαίνεις το όλο. Χάρηκα όμως πάρα πολύ που τον είδα και συγκινήθηκα πολύ που τον είδα και πολύ μου λείπει και δεν θέλω να φύγει και δεν καταλαβαίνω γιατί βιαζόμαστε. Αυτά θα πω. Εγώ τελείωσα. Κύριε Παναγιώτη, εσείς πώς νιώθετε? Εγώ νιώθω πολύ καλά γιατί όλο αυτό το διάστημα την έβλεπα να μην χαμογελάει και ήταν αυτό που με ενοχλούσε. Τη βλέπω τώρα που, δόξα τω Θεώ, αρχίζει και επανέρχεται στα εργαστηριακά της στάνταρ και νιώθω πολύ καλά. Περιμένατε ότι θα φτάσει η Θεοφανία στον τελικό? Θα σου πω. Επειδή ξέρω το χαρακτήρα της, εγώ το περίμενα. Το περίμενα. Ότι θα φτάσει μέχρι το τέλος. Τώρα, αν δεν το πάρει όχι, για μένα έχει και μικρή σημασία. Είναι δυνατός χαρακτήρας. Και όχι από τώρα, από πολύ μικρή μου είχε δείξει τι χαρακτήρας είναι. Και ήξερα να τα απεξέλθει. Μπορεί να τα απεξέλθει σε όλες τις καταστάσεις. Είναι αυτό του είδους το παιδί. Γιατί για μένα πάντα παιδί θα είναι. Ήμουνα σίγουρος. Δεν ανησύχησα. Ποτέ. Ίσως γιατί δεν μου πέρασε από το μυαλό. Δεν ήθελα να το σκεφτώ. Πάντως πίστευα. Την πιστεύω και θα την πιστεύω πάντα. Είναι το παιδί μου. Κύριε Παναγιώτη, μπορείτε να αποχαιρετήσετε τους υπόλοιπους συγκατοίκους και να αποχωρήσετε. Σας ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε για τη φιλοξενία, γιατί πράγματι ήταν η φιλοξενία από όλους άψογη. Και ενθουσιάστηκα με τα παιδιά πολύ. Μ' αρέσανε. Μ' αρέσανε. Ίσως επειδή εγώ τα βλέπω και τα γνωρίζω. Εσύ ξέρεις και πτυχές τους που εμείς δεν τις ξέρουμε. Ναι. Δηλαδή, εσύ μπορεί να έχεις δει κάποιον πιο ευχάριστα σε μια άλλη κατάσταση που εμείς δεν ήμασταν εκεί, ήμασταν αλλού. Ή που εμείς ερχόμαστε σε ρήξη. Δηλαδή, εγώ, ας πούμε, με τον Τεντόπουλο είμαι συνέχεια σε ρήξη. Ο Τεντόπουλος μπορεί με τη δική του παρέα να είναι χαρά Θεού. Εγώ αυτό δεν το έχω δει ποτέ. Εγώ έχω δει μόνο την άλλη πλευρά. Δεν κατάλαβες. Εγώ προσωπικά τον χάρηκα, μ' αρέσει. Εντάξει, να πω την αλήθεια. Ναι. Μ' άρεσε. Όλοι καλή είμαστε. Καλή συνέχεια. Γεια σου, Big Brother. Γεια σας. Γεια σου, Big Brother. Και πάμε. Κουμπί αυτό. Θες νερό κάτι? Όχι, καλά. Καλά. Τι φταίω εγώ που σ' αγαπώ και δεν το βλέπει. Χαιρέτα πρώτα τα παιδιά και μετά εμένα. Α, ναι. Εγώ στο τέλος. Εντάξει. Νίκο μου, παλικάρι μου, ό,τι επιθυμείς στη ζωή σου να το βρεις. Να είστε πάντα καλά, να είστε γερός. Υγεία και ευτυχία πάνω απ' όλα. Στάθη μέσα στην καρδιά μου. Να είσαι καλά, παλικάρι μου. Κύριε Παναγιώτη, χάρηκα πάρα πολύ. Πραγματικά. Είστε, τι να σας πω τώρα. Εξαιρετικός. Φανταστικός, φανταστικός. Φοβερός τύπος. Απ' την καρδιά μου. Να χαίρεστε την κόρη σας πραγματικά. Και να σας χαίρετε. Ναι, καλά. Ό,τι κουβέντα και να έχουμε πει εδώ μέσα, σιγά τώρα να έχεις γνωρίζετε ότι... Νερό και αλάτι. Δεν του νοιάζει. Δεν υπάρχει ούτε μια στο εκατομμύριο. Θα έρθουμε και Χαλκίδα, θα πάμε για καφεδάκι, όλα. Νιώθω πολύ καλά μαζί σας, παιδιά. Ναι. Και εμείς νιώσαμε πολύ όμορφα μαζί σας. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Πραγματικά αλήθεια σας το λέω. Να είστε καλά και καλή επιστροφή να έχετε. Θα τα πούμε και την Κυριακή, με χαμόγελα. Ζωήτσα μου! Κουμπάρα! Βέβαια, εννοείται. Χάρηκα πολύ που σε γνώρισα. Καλά, δεν το περίμενα ότι θα είστε έτσι. Είστε πολύ καλός. Αλήθεια. Γιατί δεν το περίμενες, Όχι, λέω θα είναι λίγο πιο συγκροτημένος, πιο σοβαρός, αλλά είστε έξω καρδιάς. Σας χάρηκα. Χαίρομαι, παιδιά μου. Παιδιά, ό,τι επιθυμείτε, τον αφήνω τελευταία. Χάρηκα πολύ, αλήθεια, που σας γνώρισα. Θα τα πούμε πάλι από κοντά. Καλό δρόμο να έχετε. Παρόλο ότι πιστεύουνε, εγώ σε συμπαθώ. Σου μιλάω. Το σας πιστεύω. Εγώ πάλι θα ζητήσω συγγνώμη που θα σίγουρα σας έχω στενοχωρήσει, αλλά ήταν έτσι το παιχνίδι. Αλήθεια, γιατί καταλαβαίνω, επειδή είναι κόρη σας, αλήθεια σας το λέω, σας ζητώ συγγνώμη, αλλά δεν αντέχετε από
Εντάξει. Υγεία, έχουμε ένα χέρι στην οικογένειά σας, τον Επίσης, κόρη σας, παιδιά, Τα λέμε Χαλκίδα. την Οφανία εδώ, τη σύζυγο. μακάρι να συναντηθούμε κάποια στιγμή. Εγώ σίγουρα. Να τα πούμε έτσι. Παιδιά, είσαστε καταπληκτικοί. Ευχαριστούμε κι εσείς. Σας αγαπάω όλους, ειλικρινά. Μου αρέσετε πολύ. Μίστερ Πανιδίν. Θα τα πούμε, θα τα πούμε. Φιλιά, καλό δρόμο, καλό δρόμο. Να είστε καλά. Καλά, χάρηκα πολύ. Και εγώ, παιδιά. Πολύ χάρηκα που ήρθες, ρε μπαμπάκα. Ήταν το σωστό timing. Να σε βγάλω εγώ μέχρι έξω. Γι' αυτό περιμέναμε το τέλος, την κατάλληλη στιγμή. Τίποτα. Έτσι μπήκα. Από εδώ μπήκα. Και έλεγα Fly me to the moon. Σ' αγαπάω πολύ, μπαμπάκα μου. Να προσέχεις. Σαν να προσέξεις, τελείωσε τώρα. Τελείωσε. Το φάγαμε το γάιδαρο, Να πατέρα. σου πω κάτι, δεν μασάμε. Δεν μάσα. Δεν κάνουμε πίσω ούτε για να πάρουμε φόρα, πατέρα. Σ' αγαπάω. Σου γράφω ένα γράμμα, όχι πως θέλω να στο δώσω. Τελείωσες, τα έγραψες. Όχι, έχω ένα τελευταίο. Το δικό μου. Πάω να κάνω. Δώσε μην με πληγώσεις. Είμαι σίγουρος ότι αν δεν είχες πάρει τον δρόμο αυτόν, σίγουρα θα κάναμε καλή παρέα. Ένα πράγμα που κρατάω από σένα σίγουρα είναι ότι δεν έχεις πει ποτέ όχι όταν κάποιος σου ζήτησε βοήθεια. Γερόλη και του Big Brother. Εσύ και εγώ μόνοι μας σε μία ένταση από την αρχή μέχρι και το τέλος. Δεν μπορώ όμως να παραβλέψω τη δυναμική σου, το χιούμορ σου και το μυαλό σου. Είσαι καλό παιδί, αλλά πιστεύω πως μαζί μου ήσουν άδικος. Αγαπημένη μου συγκάτοικη. Μισό λεπτό. Έχω βγει εκτός θέματος.